πακέτο αναμνήσεις μου στείλες εχθές, που μου ξύπνησε εικόνες της καρδιάς μου μυστικές. Ένα πακέτο αναμνήσεις προς την πόρτα μου κοιτώ, και ένα γράμμα που μου λέει έχω ανάγκη να σε δω, έχω ανάγκη να σε δω. Τι χαρά που σας βλέπω. Χαίρετε. Καλώς ήρθατε. Όλοι καλά, Εδώ είμαστε κι εμείς, εκεί είσαστε κι εσείς. Εκεί που πρέπει να είμαστε όλοι στη θέση μας, πώς κάνουμε τις Πέμπτες τέτοια ώρα. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους εσάς που μπαίνετε στη διαδικασία να επικοινωνήσετε με την εκπομπή, με το τηλέφωνο, με τα mail. Με την ευκαιρία 212-50-10, κάντε χρήση από την αρχή. Μην περιμένετε να φτάσουμε μέχρι το καληνύχτα που είναι και αργά και μετά μου είστε κουρασμένοι και δεν μας παίρνετε τηλέφωνο. Γιατί εντάξει, φέτος η εκπομπή είπαμε, ξεκινάει λίγο πιο αργά, τελειώνει λίγο πιο αργά. Αλλά εσείς εκεί, αντοχή. Μας παρακολουθείτε μέχρι το τέλος. Σας ευχαριστώ τόσο πολύ γι' αυτό. Ευχαριστώ όλους εσάς που μας γράφετε από παντού στην κυριολεξία. Από Αυστραλία, Αμερική, από Αφρική. Τι να πω, είναι τόσο συγκινητικό όλο αυτό. Όσο και αυτό που θα ακολουθήσει. Πάμε να ανοίξουμε τα πακέτα μας και αυτή την Πέμπτη. Πάμε πακέτο! Αυτό το πακέτο που θα ανοίξουμε αμέσως τώρα είναι εντελώς διαφορετικό. Αν είχε μυρωδιά, θα μύριζε βασιλικό και λιβάνι. Αν είχε ήχο, θα ήταν ψαλμοδία. Αν είχε στίχο, θα ήταν προσευχή. Ο Αποστολέας έζησε 9 χρόνια στο σπήλαιο της Αποκάλυψης, στην Πάτμο, και σήμερα αναζητά το φύλακα άγγελό του. Σας κάνει μεταφυσικό? Μπορεί και να είναι. Μήπως θα είναι το πρώτο μεταφυσικό πακέτο που θα ζήσουμε μαζί απόψε εδώ. Να υποδεχθούμε τον πατέρα Πρόχωρο. Αχ, τα λουλούδια του. Τι κάνετε, ευλογία. Όχι, το χέρι σας να μιλήσω. Αυτή είπε. Σας αγαπώ, Ζαδρή. Κι εγώ σας αγαπώ. Πολύ σας αγαπώ. Αχ, αυτά είναι για μένα. Για σένα, αγάπη μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελάτε. Καλησπέρα στο κοινό. Έτσι. Άνετος ο πατήρ Πρόχωρο. Που το αισθάνομαι στα σπίτι μου. Έτσι, καθίστε παρακαλώ. Και να σας πω ότι πήρα τηλεόραση που δεν επιτρέπεται για να βλέπω το πακέτο. Αναλυπώς. Κάνατε αυτή την υπέρβαση. Ναι, αυτή την. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που δεν με φέρνω πιάσετε. τις ευλογίες, Ναι, πείτε την μας. αγάπη του Ιερού Σπηλαίου της Αποκαλύψεως και γενικά της Πάτμου. Ευχαριστούμε Και σας φέρω πάρα σε πολύ. όλους θετική ενέργεια. Την πήραμε ήδη. Πραγματικά νιώθω πολύ καλύτερα, σαν να πήρα μόλις μία βιταμίνη. Είμαι δικό σας και είστε δικοί μου. Είμαστε, ναι, έτσι, ο ένας του άλλου. Αυτό Καθίστε. ακριβώς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ εγώ πάρα πολύ και για τα λουλούδια, για την ενέργεια, για τα λόγια. Σας αγαπώ πάρα πολύ. Πόσο σημαντικό και διαφορετικό και συγκλονιστικό είναι να ζει κανείς 9 χρόνια, κοντά στα 10, στο σπήλαιο της Αποκάλυψης. Τι εμπειρία είναι αυτή? Είναι ένα πολύ θεϊκό θαύμα. Ναι, είναι δώρο Θεού. Είναι αυτό. δώρο Θεού, Πώς πραγματικά. βρεθήκατε εκεί, αλήθεια? Πείτε μου, είστε Πάτμιος. Είμαι Πάτμιος, γεννημένος, μεγαλωμένος εκεί, Ναι. γεννημένος από ευσεβέστατους γονείς. Είμαστε 10 αδέρφια, Να είστε γεροί. ναι, και μεγαλωμένοι με την αγάπη και την καλοσύνη και την αυτή των γονέων μας και Να των έχετε- αδερφιών μας. Έτσι. Ο ένας μοιραζόταν, τρώγαμε από ένα πιάτο σχεδόν. Φτωχή Πολλές φορές- οικογένεια. Ναι, φτωχή οικογένεια. Πατέρα σας τι δουλειά έκανε? Εργάτης. Εργάτης. Πού να Εργάτης. θρέψεις Η μητέρα 10 μου και επίσης 12 εκείνη στα στόματα. Στο μερόκαμα και εκείνη. Δουλεύατε κι εσείς από μικρός? Βέβαια. Πάρα πολύ. Πήγαινα εδώ, πήγαινα εκεί, όλα έκανε τα αδέλφια. θελήματα. Πήγαινε το λογάκι μου εδώ. Το όνομά μου ήταν Θεολόγος, συγγνώμη. Το είπαμε. Θεολόγος δεν το είπαμε. Θεολόγος. Θεολόγος, Ναι. μάλιστα. Καλά. Κοσμικό δεν το λες και το θεολόγος. Κάνει πολύ θεϊκό. Όχι. Επειδή έζησα στο Ναι. σπήλαιο
Και όλα ήταν ένα όνειρο, μια πραγματικότητα αληθινή. Πήγατε 11 χρόνων εκεί. 10 χρόνων πήγα 10 εκεί. πήγατε. Γιατί ποιος σας πήγε εκεί από τόσο μικρό? Εκεί ζούσε ένας θείος μου, εξέδερφος της μητέρας μου. Στο μοναστήρι, δίπλα. Στην Αποκάλυψη. Στην Αποκάλυψη, ναι. Λοιπόν, και επειδή ήταν μόνος του με τον πατέρα του, ήθελε κάποια βοήθεια. Ναι. Και ήρθε στη μητέρα μου, λέει, Μαρία, σε παρακαλώ, δώσ' μου το θολογάκι, να δει να μου κάνει ό,τι μπορεί να μου κάνει. Και εσείς μικρό παιδάκι τι μπορούσατε να κάνετε? Τα πάντα. 10 χρονών μπήκατε στο μοναστήρι εκείνο και ήσασταν ένα παιδάκι με ηλικιωμένους. Ένα παιδί με 2 ηλικιωμένους. Με 2 ηλικιωμένους. Και με έναν άλλο που έφυγε πολύ γρήγορα από εκεί. Ναι. Τον πήρε ο Θεός κοντά του. Προφανώς η μητέρα σας το έκανε γιατί σου λέει και θα τρώει το παιδάκι μου. Δεν ήθελε να το κάνει η μητέρα. Δεν ήθελε. Δεν ήθελε. Σας ρώτησαν γι' αυτό ή? Βεβαίως. Λέει, εξάδερφέ μου, το παιδί είναι μικρό. Δεν μπορούμε να το στείλουμε να έρθει τώρα μαζί σου. Ναι. Να το ρωτήσουμε πρώτα. Θέλει να έρθει? Ναι. Αλλά εγώ, επειδή υπήρχε η Θεία Κλήση, έτσι νομίζω. Προφανώς. Θεία Κλήση. Προφανώς. Λέω, θα πάω. Μετανιώσατε τις πρώτες μέρες που ήταν έτσι λίγο Ναι, δύσκολο? είχα δυσκολίες βέβαια, γιατί σκεπτόμουν την οικογένειά μου. Φυσικά. Τη μητέρα μου, τον πατέρα μου, τα αδέρφια μου. Γιατί δεν μπορούσατε να... Ήταν μακριά, δεν μπορούσατε να τους βλέπετε? Δεν είχαμε μέσο πρώτα-πρώτα. Πόση ώρα ήταν από εκεί το χωριό σας? Θα ήταν περισσότερο από 1 ώρα και 2 ώρες θα ήταν. Από το Σπήλαιο να πάω στο σπίτι του πατρικό μου, ναι. Αλλά και ο θείος μου, ο παπάς, δεν ήθελε να πηγαίνω πολυτεχνικά. Για να μην ξεμάθετε. Ναι, για να συνηθίσω περισσότερο εκεί. Έτσι. Και εκεί τι κάνατε? Όλα τα πάντα? Τα πάντα. Πλύσιμο, μαγείρεμα, σφουγγάρισμα. Όλες τις δουλειές. Όλες τις δουλειές, ναι. Αλλά δόξα τω Θεώ, δεν μετάνιωσε για ό,τι έκανα. Είμαι σίγουρη. Ήμουν ευχαριστημένος. Το μόνο που μου έλειπε πολλές φορές και όταν ήμουνα μόνος μου και όταν με μαλώνανε 2 ηλικιωμένοι άνθρωποι, άκουγες και πολλά και διάφορα. Και όταν σου λέγανε πετάει το γαϊδουράκι, έπρεπε να πεις πετάει. Τέτοια τραβήξατε. Καταλάβατε, και δεν μπορούσε να πεις δεν το πετάει. Πετάει και παραπετάει. Και εκεί γνωρίσατε μετά ένα άλλο παιδί κάποια στιγμή. Λοιπόν, μετά από πολλά χρόνια που τραβήξατε εσείς. Δυσκολίες και τις αντιμετωπίσατε μόνος σας. Αλλά αυτό σας δυνάμωσε, νομίζω, έτσι. Ναι, με έκανε πολύ δυνατό. Και πιο κοντά στο Θεό. Ναι, πραγματικά. Πολύ κοντά στο Θεό. Γιατί το Σπήλαιο δεν μπορεί να φανταστείτε τι δέος. Έχω έρθει τώρα, έχω επισκεφθεί το Σπήλαιο, βεβαίως. Θα έρθετε τώρα ξανά πάλι. Θα ξανάρθω τώρα, έχω κάθε λόγο. Τώρα έχετε κάθε λόγο. Θα σας φιλοξενήσουμε στο ξενώνα μας. Θα έρθω. Η Βίκη είναι δικιά μου. Πάτερ, θα έρθω, αλήθεια. Ναι, αλήθεια θα έρθετε οπωσδήποτε. Σας περιμένω. Και μετά από λίγα χρόνια, ο Θεός, επειδή έκλαιγα όταν πήγαινα στο δωμάτιό μου μόνος μου ή όταν με μάλωνε ειδικά και όταν σκεπτόμουν ότι δεν έχω τα αδέρφια μου να παίξω μαζί τους ή τους γονείς μου που τους νοσταλγούσα. Βέβαια. Πήγαινα στο δωμάτιο μου το βράδυ για αυτό και εγώ έκλαιγα. Ερχόταν να σε επισκεφτούν οι γονείς σας που και πού? Ερχόταν στις γιορτές η μητέρα μου με το γαδουράκι της, με το γαδουράκι, δεν είχε αυτοκίνητα τότε. Ερχόταν με το γαδουράκι με το παιδάκι. Με το γαδουράκι της, με έβλεπα και τότε ήταν πραγματικά ο πόνος μεγαλύτερος. Φυσικά, όταν η ειδικά το αποχωρισμό. Αυτό είναι. Όταν θα έφυγε η μητέρα. Αυτό είναι το θέμα. Να σας ρωτήσω κάτι, πριν περάσουμε στη γνωριμία σας με τον άνθρωπο που ψάχνουμε απόψε, που λέτε ότι ήταν ο θύλακας αγγελός σας. Πότε αντιληφθήκατε και βιώσατε έτσι μέσα στο είναι σας την ιερότητα του χώρου και τη μοναδικότητα του Σπηλαίου? Από την πρώτη στιγμή. Αλήθεια λέτε? Ναι. Ή δεν ήσασταν πολύ μικρός ένα παιδάκι 10 χρόνια να καταλάβει και να νιώσει όλο αυτό το δέος? Το δέος και το φόβο. Και φόβο. Το Σπήλαιο είναι το Σπήλαιο της αγάπης. Ο Άγιος Ιωάννης είναι ο μαθητής της αγάπης. Ναι. Αλλά εκεί που έμενε ήταν όσο φοβερός ο τόπος ούτως. Ναι, είναι φοβερός. Είναι φοβερός τόπος. Και ο πιο ιερός, θέλω να σας πω ότι όσοι δεν έχουν πάει στα Ιεροσόλυμα, θα έρθουν στην Πάτμο. Η Πάτμος είναι η Ιερουσαλήμ του Αιγαίου. Σωστό. Έχετε δίκιο σε αυτό. Και δεν έχω μετανιώσει ποτέ. Τι σας δίδαξε ο χώρος αυτός? Έχετε να μου πείτε. Αγάπη ναι. Και καλοσύνη. Ναι, ο Θεός είναι αγάπη ούτως ή άλλως. Αγάπη και καλοσύνη στον συνάδελφό μας, στον συνάνθρωπό μας. Ναι. Και αυτό μέχρι τώρα κάνω. Να σας πω, το εκπέμπετε. Εκπέμπετε την αγάπη, εκπέμπετε την καλή προαίρεση, εκπέμπετε αυτή την αίσθηση του ότι όλα τα δέχομαι όπως είναι, γιατί το σύμπαν είναι τέλειο και ο Θεός το πλάσε τέλεια και όλα γίνονται για κάποιο λόγο. Αυτό μου εκπέμπεται, δεν ξέρω να πέφτω έξω. Αυτή είναι αλήθεια.
Αυτό και δεν το εκπέμπω σε εσάς, ναι. όπου πάω και όπου σταθώ. Ναι, εγώ τώρα μιλώ για μένα γιατί το εισπράττω και μου... Και εδώ στην Αθήνα όταν είμαι, ναι. παίρνω στο ταξί, ναι. στα μαγαζιά, καθίστε πάτερ. Μια κυρία προχθές με είδε και έτρεχε έξω, μου φωνάξει, θέλω να μπει στο μαγαζί μου. Στα ταξί, ατέλειωτες οι κουβέντες μας. Θέλω να συνεχιστεί ο δρόμος ακόμα περισσότερο και να μιλάμε μαζί. Και πολύ αυτό ωραίο, που, γι' αυτό, και θέλω να πω, να δώσω και αυτό το μήνυμα, ότι εδώ δεν ξέρω οι κληρικοί, δεν έχουν ξεχάσει τη λέξη καλημέρα. Καληνύχτα, χαίρετε. Δεν επικοινωνούν, θέλετε να πείτε. Δεν επικοινωνούν με τον κόσμο. Αποστασιοποιούνται λίγο λόγω του ράσου. Δεν ξέρω. Υπάρχει ένα διαχωριστικό. Ενώ το λέω καλημέρα με ένα γέλιο. Χαρούμενος να είσαι. Το λες καλημέρα και πετάει η ψυχή του. Πάτερ, δεν είσαι από εδώ. Δεν είσαι από εδώ, πάτερ. Πραγματικά. Είστε από αλλού. Είστε από αλλού, από ένα πλανήτη άλλο έρχομαι. Είστε από αλλού είστε. Έρχεστε από αλλού, για κάποιο λόγο είστε εδώ όμως. Είναι ο Θεός τα κανονίζει όλα. Έτσι. Πόσο ήσασταν εσείς, πατέρα Πρόχορε, όταν ήρθε ο Περικλής εκεί? Πόσο χρόνο ήμουνα? Ναι. Εκείνος ήταν 12-13 και εγώ ήμουνα 17. Μάλιστα. 17 περίπου, 18 χρονών. Ναι. Και με το που είδατε ένα παιδάκι να μπαίνει στο σπήλαιο, λέτε εντάξει, δεν είμαι μόνος εγώ και ηλικιωμένος. Ήρθε ο άγγελός μου. Βέβαια. Ναι. Φυσικά. Που τα μοιραζόμαστε όλα μαζί. Πόσα χρόνια μείνατε μαζί εκεί στο σπήλαιο? Ο Περικλής έμεινε από το 66 μέχρι και το 69 περίπου. 3 χρόνια. 3 χρόνια. Και 3 χρόνια ήσασταν αδερφάκια εσείς εκεί. Το παιδί μου, το αδερφάκι μου. Το μικρό σας αδερφάκι. Το αδερφάκι μου, ναι. Με τον Περικλή δεθήκατε πολύ, γιατί ήσασταν τα δύο μοναδικά παιδιά μέσα εκεί. Ναι. Εκείνο πώς βρέθηκε εκεί ο Περικλής? Ο Περικλής ήταν και αυτό ένα φτωχό παιδί, από την Ικαρία, από τις Ράχες της Ικαρίας. Από τις Ράχες, έχω πάει και στις Ράχες. Εγώ δεν έχω πάει. Συγκεκριμένα. Αχ, πολύ όμορφο χωριό είναι, πανέμορφο. Δεν ψηλά, έχω πάει, ορεινό. δεν έτυχε πολύ να πάω. ωραίο. Παρόλο που είμαστε τόσο οδεμένοι, δεν πήγα στην Ικαρία ποτέ. Ήταν από πολυμελή οικογένεια και εκείνος? Νομίζω δεν ήταν τόσο μεγάλη οικογένεια. Και δεν είχε γυμνάσιο στις Ράχες τότε. Και ο δάσκαλος του ήταν πατινιός, πρωτοδιόριστος στις Ράχες. Ναι. Και επειδή ήταν φτωχό παιδί, παρεκάλεσε τον πατέρα Παύλο, το θείο το δικό μου, και το φέραμε στην Πάτμο και έμεινε στο σπήλαιο. Για να πηγαίνει σχολείο εκεί? Για να πηγαίνει στο γυμνάσιο εκεί είναι. Και πώς χαθήκατε, δηλαδή τελειώσατε, φύγατε, εσείς πήγατε να... Όταν έπρεπε κάποια στιγμή να ανεβώ στη Μεγάλη Μονή, πήραν απόφαση η αδερφό της, που ήμουνα κι εγώ, ότι έπρεπε να ανεβώ στη Μονή, να χειροτονηθώ και να μείνω πια εκεί. Μάλιστα. Και αυτό έγινε το 1969. Μάλιστα. Ο Περικλής έπρεπε να μείνει... Να πάει σχολείο. Και να μείνει μόνος του εκεί. Αχ, τι δύσκολο για τον Περικλή. Ήταν δύσκολο για τον Περικλή. Και μετά δεν θυμάμαι αν η δικιά μου, ο δικός μου, η δικιά μου αποχώρηση από εκεί ήταν και για εκείνον τελειωτική. Μάλιστα. Διότι ίσως έχασε το δικό του, τον προστάτη του. Βέβαια, λογικό είναι. Και αυτή ήταν η τελευταία φορά λοιπόν που βρεθήκατε εκεί μέσα στη τελευταία φορά, εγώ ήμουν στη Μονή, ανέβηκα στη Μονή. Ο Περικλής με επισκεπτόταν βέβαια. Ναι. Το καλοκαίρι θα έφευγε τον Ιούνιο για να πάει στο χωριό του για διακοπές. Ήρθε, φάγαμε μαζί. Ήταν η τελευταία φορά. Και δεν το ξέρα ότι ήταν. Δεν ήξερα ότι ήταν και η τελευταία φορά που θα τον έβλεπα. Πόσα χρόνια έχετε να τον δείτε? Από το 69. Τον Ιούνιο του 69. Από τον Ιούνιο του 69, πάρα πολλά χρόνια. Πολλά χρόνια. Πάρα πολλά χρόνια. Εγώ 45 χρόνια μετά. Ναι, συγγνώμη που σας διακόπτω. Δεν τον έχω βγάλει από την σκέψη μου και από την προσευχή μου. Δεν σε έχω βγάλει ποτέ από το μυαλό μου. Οι σχέσεις τους δεν είναι καθόλου καλές μεταξύ τους, μεταξύ του βιολογικού πατέρα και της βιολογικής σου μητέρας. Χώρισαν άσχημα. Γιατί κλαις? Γιατί έκανε άλλο παιδί και έδωσε σένα? Αυτό το άλλο παιδί είναι ο λόγος που η μαμά σου δεν θα μπορέσει να είναι απόψε εδώ.
Πόσο ήσασταν εσείς, πατέρα Πρόχορε, όταν ήρθε ο Περικλής εκεί? Ήταν 12-13 και εγώ ήμουνα 17. Μάλιστα. 17 περίπου, 18 χρονών. Ναι. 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 Και με το που είδατε ένα παιδάκι να μπαίνει στο σπήλαιο, λέτε εντάξει, δεν είμαι μόνος εγώ και ηλικιωμένη. Ήρθε ο άγγελός μου. Βέβαια. Ναι, ναι. Φυσικά. Που τα μοιραζόμαστε όλα μαζί. Μετά από 45 χρόνια λοιπόν αναζητούμε τον Περικλή Κανέτη. Δεν ξέρουμε που βρίσκεται, δεν ξέρουμε αν παντρεύτηκε, δεν ξέρουμε τι ασχολείται. Μάθαμε κάτι? Τηλεφώνησα στην Ικαρία, βρήκα τηλέφωνο, τηλεφώνησα. Α, το ψάξατε και μόνος Τον σας? έψαξα κιόλα, βέβαια. Μάλιστα, πατέρα Πρόχορε. Τηλεφώνησα, Ναι. βρήκα κάποιον εκεί, δεν ξέρω, και μου είπε ο Περικλής δεν μένει πια στην Ικαρία, έφυγε να σπουδάσει περαιτέρω. Να γίνει πλοίαρχος, να γίνει καπετάνιος, κάτι τέτοιο μου είπαν. Αλλά έμαθα ότι τελευταία ζούσε στην Αθήνα. Ότι έφυγε και ζούσε στην Αθήνα. Αλλά δεν ξέρω που, αν είναι στην Αθήνα ή κάπου αλλού βρίσκεται τώρα. Εγώ, ξέρετε όμως, αισθάνομαι ότι τον βρήκαμε. Ακριβώς. Πολύ καλά αισθάνεστε, γιατί τον βρήκαμε εμείς βεβαίως. Και ξέρετε, η διέστησή μου δεν βγαίνει ποτέ ελευθερμένη. Λοιπόν, τι άλλο θέλετε? Να δείτε πώς είναι σήμερα ο Περικλής. Αυτό δεν θέλετε? Να το δω. Εκεί στην παράδοση πακέτου. Πώς οι παιδικές αναμνήσεις μένουν ανεξίτηλες και 45 χρόνια μετά τόσο ζωντανές για να χωρέσουν σε ένα πακέτο? Μπορούν όταν είναι αληθινές. Εντοπίσαμε τον παραλήπτη κύριο Περικλή Κανέτη στο Πέραμα. Ζει με την οικογένειά του, έχει 2 παιδιά και είναι συνταξιούχος. Καλησπέρα. Ο κύριος Περικλής Κανέτη, σωστά? Είσαστε καλά, ο Δημήτρης είμαι. Πώς θα πάμε? Ωραία. Περνάμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Κανέτη, όπως έχετε καταλάβει, είσαστε παραλήπτης πακέτου. Το περιμένατε ποτέ αυτό, ότι θα ήσασταν σε αυτή τη θέση? Και παρακολουθώ την εκπομπή σας, αλλά ότι θα ήμουν εγώ σε αυτή τη θέση που βλέπω τους άλλους εκεί δεν το περίμενα ποτέ. Και όμως θα έχετε την ευκαιρία να το ζήσετε όλο αυτό. Και να δείτε φυσικά ποιος κρύβεται πίσω από το πακέτο αυτό. Και η διαδικασία που πρέπει να ακολουθήσετε είναι να πάρετε το κλειδάκι αυτό και να έρθετε στο στούντιό μας. Και εκεί θα βρίσκετε το πρόσωπο που κρύβεται πίσω από το πακέτο. Θα προσπαθήσω. Ωραία λοιπόν. Πάρτε το χρόνο σας εννοείται και μακάρι να σας έχουμε κοντά μας. Λίγος χρόνος χρειάζεται. Εννοείται χρειάζεται. Εννοείται γιατί μπορεί να είναι κάτι ξαφνικό για σας, οπότε χρειάζεται το χρόνο σας. Είναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και εγώ σας ευχαριστώ. Γεια σας. Δίκη μου δεν θα το γνώριζα. Δεν θα τον γνωρίζατε. Δεν είναι και λίγα τα χρόνια. Ούτε και ίσως και εκείνος εμένα. Καλά, περάσαμε. Μπορεί τα χαρακτηριστικά, δεν ξέρω. Εγώ δεν μπορώ τα δικά του χαρακτηριστικά, γιατί έχει και γένεια τώρα. Τώρα να σας πω κάτι μπορεί να σας σοκάρει. Ναι. Ξέρετε, λίγο ήθελε να μην έχουμε αυτό το αποτέλεσμα σήμερα. Γιατί, αγάπη μου? Γιατί ήταν σε ένα ναυάγιο πριν από κάποια χρόνια και κινδύνευσε πολύ τη ζωή του. Δηλαδή ήταν καπετάνιος. Κάποιοι συνάδελφοί του δεν σώθηκαν από αυτή την. Οι προσευχές μου. Οι προσευχές σας, θέλω να πω, ήταν τα φυλαχτά του. Ναι, είναι. Λοιπόν, τι βάλατε στο πακέτο σήμερα? Έβαλα μια γραβούρα που είναι η Αποκάλυψη. Τι ωραία. Η σχολή του. Μπράβο σας. Και το μοναστήρι το Κάστρο. Λοιπόν, καλό το Δημήτρη να μας πει αν θα παραλάβει αυτά τα υπέροχα δώρα. Έλα, Δημήτρη μου, να μας πεις τι έχουμε απόψε με τον κύριο Κανέτη. Καλώς το Δημητράκι μου. Τι λέει, Δημήτρη μου, την έχουμε? Ήρθε. Παιδί μου, θα μας κάσεις, ήρθε ή δεν ήρθε? Το ξέρει από μέσα του. Ήρθε. Είναι εδώ. Πες το, Δημήτρη μου. Πατέρα Πρόχορε, δεν γινόταν να μην έχω ευχάριστα νέα για σας απόψε. Έτσι. Γιατί ο Περικλής είναι κοντά μας. Μα το αισθανόμουν θα είναι εδώ. Αφού το λέει από την αρχή, ήρθε. Γεια. Λοιπόν, πάμε εμείς να υποδεχθούμε θερμά τον κύριο Περικλή Κανέτη.
Μελανέτης, τι θα ζήσετε απόψε, τι θα ζήσετε να ξέρατε. Γεια σας, τι κάνετε. Καλά είστε, καλώς ήρθατε. Πώς είστε. Περάστε παρακαλώ, ελάτε από εδώ να καθίσετε. Καθίστε. Λοιπόν, έχετε 2 παιδιά να σας ζήσουνε. Τα παιδιά είναι μεγάλα δηλαδή. Μεγάλα. Μεγάλα, Και σας έχουν κάνει παππού ή όχι ακόμη. Ακόμα. Εύχομαι κάποια στιγμή να το ζήσετε κι αυτό. Καλά, νέος είστε, εντάξει. Ελπίζω. Γιατί είστε εδώ άραγε. Ήσασταν και ναυτικός, Ναι, ήμουνα. Για πόσα χρόνια. Για πολλά. Για πολλά. Για 30 χρόνια και... Από εκεί πήρατε σύνταξη. Ναι. Για 30 χρόνια. 30 χρόνια στις θάλασσες. Όχι συνεχόμενα, εντάξει. Ναι. Η δουλειά είναι παράξενη του ναυτικού. Πολύ. Και στη θάλασσα και έξω. Είχατε παράξενα εσείς. Όλοι οι ναυτικοί έχουν. Όλοι. Εσείς προσωπικά. Είχατε κάτι έντονο στην ναυτική σας ζωή. Εντάξει, είχα. Είχατε. Κινδυνέψατε. Κινδύνευσα. Πότε θυμόσαστε. Εντάξει, όταν κάνεις αυτό το επάγγελμα αρκετές φορές, αλλά το... Η πιο έντονη, η πιο δραματική ίσως. Ήταν τώρα τελευταία, δηλαδή πριν λίγα χρόνια. Πότε. Το 2009 περίπου. Το 9. Τι έγινε. Πήρε φωτιά το καράβι. Ποιο καράβι ήταν. Ένα καράβι φορτηγό. Ναι. Πού ήσασταν. Είμαστε ανοιχτά της Βενεζουέλας. Πήρα φωτιά μηχανές. Όχι μηχανή, Το αμπάρι. Όχι. Οι χώροι που ήταν, ξέρω εγώ, για το πλήρωμα, με καμπίνες. Ήσασταν μέσα εκεί δηλαδή εσείς, σε αυτό το χώρο. Πήρε φωτιά. Ναι. Και πώς τη λιτώσατε. Εντάξει, τώρα πώς τη γλιτώνεις, δεν ξέρεις. Από Κάποιοι τύχη... δεν τη γλίτωσαν, έτσι δεν είναι. Ορίστε. Κάποιοι δεν τη γλίτωσαν εκείνη την βραδιά. Ναι. Πόσοι χάσαν τη ζωή τους. Ήταν 9 άτομα. 9. Πολλά. Εσείς τι, κινηθήκατε αστραπιαία, έξυπνα, τι κάνατε. Έχει ενδιαφέρον τώρα για τους τηλεθεατές μας αυτό που δεν είναι. Εντάξει. Θέμα τύχης. Τύχης. Και όχι επιλογής. Όχι επιλογής. Τύχης. Ναι. Επιλογές, εντάξει, κάνεις επιλογές σου όταν έχεις τον χρόνο, όλα. Τότε εκεί ο χρόνος δεν υπήρχε για επιλογές. Έγιναν τόσο γρήγορα και αστραπιαία όλα. Ναι. Μάλιστα. Πολύ ευχάριστο που είστε καλά, που τα καταφέρατε, που απόψε σας έχουμε εδώ. Εντάξει, ευχάριστο για μένα, αλλά δυσάρεστο για τις οικογένειες των συναδέλφων. Που... Πολύ. Λυπάμαι πάρα πολύ για τους ανθρώπους αυτούς, για αυτούς που αποβίωσαν καταρχάς, γιατί αυτοί χάσαν τη ζωή τους και τις ευκαιρίες. Αλλά όπως λέτε και εσείς, όταν γίνεται κανείς ναυτικός, υπογράφει ένα συμβόλαιο με την τύχη. Είναι όλα στο πρόγραμμα. Ναι. Όλα. Τώρα να δούμε το σημερινό. Γιατί να είστε απόψε εδώ, λέτε. Από πού να έρχεται αυτό το πακέτο, άραγε. Να έχει ταξιδέψει και μέσω θαλάσσης, όχι απαραίτητα, τι. Τώρα μπορεί να είναι κάποιος φίλος από τα παλιά. Τι άλλο να πω να πω. Τίποτα να Αυτό πείτε. υπολογίζω, δηλαδή, ότι μπορεί να είναι κάποιος φίλος από τα παλιά. Γιατί εσείς στην ναυτική έχετε και άλλα θέματα γενικώς και... Εντάξει, ας το αποκλείσουμε. Ας το αποκλείσουμε. Τι να κάνεις. Ας ευχηθούμε να μην ισχύει. Για να το αποκλείσουμε τελείως δεν μπορούμε να το αποκλείσουμε. Ναι, εντάξει, τόσα ταξίδια έχετε κάνει, τόσους μπάρκους έχετε πιάσει, τόσες γυναίκες τα έχετε γνωρίσει. Εντάξει. Ας ευχηθούμε να μην είναι από εκεί. Ναι. Μέχρι να παρουσιαστεί το πακέτο. Μέχρι έχετε την αγωνία. Γι' αυτό είστε λίγο κουμπωμένος από την ώρα που ήρθαμε και σας βρήκαμε. Μου είστε λίγο σφιγμένος. Τι έρχεστε να ζήσετε απόψε εδώ. Έχετε το κλειδί σας. Θα σας λυτρώσω. Ανοίχτε το. Ναι. Ωραία, σηκώστε το μέχρι πάνω. Βοηθήστε μας λίγο.
Κάτι λέει, κάπου Ναι. πάει το μυαλό. Ναι, ναι. Ναι. Τι είναι αυτό που βλέπουμε? Αυτό που βλέπουμε, και τα δύο μάλλον που βλέπουμε, μικρός όταν ήμουνα, έμενα εδώ στο κάτω κτίριο. Αυτό που δείχνει Μένατε εκεί, φωτογραφία. Ναι, ναι. Στην Πάτμο, στο Σπήλαιο. Ναι, ναι, στο Σπήλαιο. Πήγατε εκεί σε μικρή ηλικία? Μόλις τελείωσα το δημοτικό. Ήταν δύσκολα τα χρόνια εκεί? Όχι. Γιατί το λέω, γιατί ήσασταν μακριά από το σπίτι, από τους οικείους, από τους ανθρώπους. Εντάξει, με τώρα τα παιδιά της επαρχίας είναι λίγο πιο σκληραγωγημένα από εδώ, Αυτό είναι αλήθεια. από τις Αθήνες. Αυτό είναι αλήθεια. Ναι. Ποιος λέτε να σας το στέλνει αυτό το όμορφο σκίτσο? Εκεί, εκείνη την εποχή, είμαστε 3 άτομα σε αυτό το κτίριο. Το ένα είστε εσείς, άρα δύο πιθανότητες υπάρχουν. Δύο. Ο ένας από τους δύο, ο πιο μικρότερος. Ο ποιος δηλαδή? Μάλλον πρέπει να είναι ο πατήρ Πρόχορος. Ζήσατε μαζί εκεί, δεθήκατε τι? Ναι, εμένα με 2 χρόνια σε 3. αυτό το κτίριο, εντάξει. Ήτανε, Έχετε δηλαδή, ωραίες μνήμες από αυτόν τον άνθρωπο? Έχω, εντάξει. Είμαστε και κάπως ηλικιακά κοντά. Και εντάξει, αυτή ήταν η παρέα μου. Ναι, δεν θύκαμε. Βέβαια, εγώ πήγαινα στο γυμνάσιο κάτω. Είχα και από εκεί άλλους φίλους, αλλά τώρα με αυτό εδώ που βλέπω, λέω ότι είναι ο πατήρ Πρόχορος. Για κοιτάξτε εκεί, παρακαλώ. Αποκαλύψτε μας τον Αποστολέα. Εντάξει, είναι όμως 45 χρόνια, να ξέρετε, από τότε. Το ξέρω 45, εγώ. Ναι. Για δείτε. Σας πάω λίγο πίσω. Στα χρόνια της αθωότητας Ναι, και της νιώτης σας. αυτός είναι. Είναι αυτός, Πατέρα Πρόχορε. Έχει αλλάξει πολύ, αλλά το παρουσιαστικό του, το πρόσωπό του εδώ είναι ακριβώς όπως το θυμάμαι. Σας αναγνώρισε λοιπόν αμέσως. Μπορείτε να του μιλήσετε. Περικλή μου, δεν μπορώ να μιλήσω Συγκινηθήκατε, πάρα πολύ. Χαίρομαι πολύ που σε βλέπω. Το μυαλό μου πάντοτε ήταν στον Περικλή. Που με τον Περικλή μοιραζόμαστε τα πάντα. Θυμάσαι, Περικλή, με τον παππού και τον θείο τον Παύλο. Θυμάσαι. Αχ, και γύρισε πολλά χρόνια πίσω ο γλυκός μου και συγκινείται. Είσαι υγεία, γέ μου, είσαι υγεία, πατέρα. Όλα τα έχω στο μυαλό μου. Και αυτά που άκουσα προηγουμένως, που κινδύνευσε στο ναυάγιο, μπορεί να μην επικοινωνούσαμε, αλλά εγώ προσευχόμουν πάντα για σένα. Ναι, πάντα σας έχει στην προσευχή του. Ακόμη Και σήμερα. ίσως ο Άγιος Νικόλος και οι προσευχές μου να σε έσωσαν τότε. Δεν σε έχω βγάλει ποτέ από το μυαλό μου και από τη σκέψη μου. Δεν λέτε τίποτα. Θέλω γρήγορα να σε δω. Όχι, αυτά που λέει είναι δηλαδή σαν να τα βλέπω μπροστά Σαν μου. να τα τώρα, ζείτε αυτή τη ξανά. στιγμή. Έχετε κάνει πίσω flashback τώρα, έτσι. Οι παιδικές μνήμες... Γυρίσαμε την ταινία 45 χρόνια πίσω, έτσι. Περικλή, Δεν θυμάσαι εύκολα. το δεντρολίβανο με τις ελιές. Ναι. Έχουμε να πούμε πολλά. Έχετε πάρα πολλά να πείτε, Πάρα να πολλά. θυμηθείτε, να ξαναζήσετε, να νιώσετε. Είχε πάει, θέλω να συμπληρώσω Ναι, κάτι αν πείτε, μπορώ. πείτε, ό,τι θέλετε. Είχε πάει η κόρη μου πριν Ναι. 2 χρόνια περίπου στο νησί και την είχα στείλει στο μοναστήρι και είπε να ζητήσει εδώ το Ακούτε. πατέρα. Παράλληλη αναζήτηση έχουμε εδώ πέρα. Είχε στείλει την κόρη του να σας ψάξει. Μου είχε πει η κόρη μου ότι πήγε, τον ζήτησε στο μοναστήρι γιατί της είπαν ότι ήταν κάπου αλλού, λέει, σε κάποιο άλλο, Είδατε σημείο. λοιπόν. Ναι. Ψάχνετε ένα στον όλα αυτά τα χρόνια. Διώξτε μου το κεντρικό πακέτο. Τώρα τι λόγο έχω να το κρατάω ακόμη μετά από 45 χρόνια. Κανένα λόγο πια. Πολλά χρόνια πίσω σας φέραμε. Είχα κάνει κι εγώ προσπάθεια να πάω στο νησί, αλλά δεν Τώρα ήταν η ώρα να γίνει συνάντηση. Ναι. Θα το ζήσουμε εδώ. Εδώ είμαι. Εδώ είμαι.
το καφέ. Χαίρομαι. Είδες που έψαχε για να σε βρω, πόσο το λαχταρούσα. Και εγώ. Πόσο λαχταρούσα να σε δω. Και εγώ ξεκίνησα για να έρθω. Χρόνια λέω, θα πάω στο πακέτο. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ και τους δύο. Στο πακέτο, παιδιά. Πολύ σας ευχαριστώ, πατέρα Πρόχορε. Να έχουμε πάντα την ευλογία σας. Συνέχεται. Σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Ωραία στιγμή. Συγκινηθήκατε κι εσείς. Τρυφερό πολύ. Έχετε να πείτε τώρα ιστορίες από πολύ παλιά. Σας ανασύρετε από τον Παούλο. Θα μου νίσεις πάρα πολλές. Τον παππού με το μπαστούνι, όχι ως δική σας. Ναι. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το καλό να πάτε την ευλογία σας. Και εύχομαι, θα ξανάρθω να σας ευλογώ. Σας Θα περιμένω. έρχομαι, ναι. Όχι, εγώ περιμένω εσάς στην Πάτμο. Θα έρθουμε, πατέρα Και Πρόχορε. να ζήσετε, να είστε ευτυχισμένοι. Σας Και ευχαριστούμε. το πακέτο πολλά χρόνια να έρθει. Πολλά χρόνια. Ευχαριστώ να πολύ. είστε ευλογημένοι όλοι. Σας ευχαριστώ θερμά. Γεια σας, αγάπη. Ευχαριστώ. Γεια σας. Η Χριστάλλα μίλησε στην κόρη της Μαρίνα για την υιοθεσία της από τότε που ήταν 5. Της το είπε σαν παραμυθάκι. Έλα όμως που η Μαρίνα μεγαλώνοντας δήλωσε στους γονείς της πως αυτό το παραμύθι δεν το πιστεύει. Δεν θέλει να πιστέψει ότι η Χριστάλλα και ο Δημήτρης δεν είναι οι βιολογικοί της γονείς. Νομίζω ότι ένας από τους λόγους που είναι σήμερα εδώ η μικρή Μαρίνα, στη θέση του Αποστολέα, είναι ακριβώς για να συνειδητοποιήσει την πραγματικότητα και να προχωρήσει, όπως λέει και η μαμά της που τη συνοδεύει, σε αυτή την κορυφαία στιγμή της ζωής της. Ο άλλος λόγος είναι γιατί η Μαρίνα θέλει να δει τους βιολογικούς της γονείς από κοντά και να τους ρωτήσει γιατί. Γιατί εμένα και όχι τη μεγαλύτερη αδερφή μου, που έμαθε μετά ότι υπάρχει. Μια υπόθεση πολύ δύσκολη γενικώς. Λόγω του ευαίσθητου της ηλικίας της Μαρίνας, δεν είναι ούτε 18, λόγω των ειδικών συνθήκων, λόγω της μακρόχρονης και δύσκολης αναζήτησης και λόγω του ό,τι αντιμετωπίσαμε ψάχνοντας εκεί στη Ρουμανία. Η Χριστάλλα Δημητρίου με την κόρη της Μαρίνα είναι απόψε κοντά μας. Καλώς το Μαρινάκι το κουκλάκι. Κορίτσι μου, τι κάνεις? Καλώς ήρθατε. Είστε καλά? Η μαμά, έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Από την Κύπρο μας έρχεστε, από τη Λεμεσό. Ναι. Το Μαρινάκι είναι χαμογελαστό, χαρούμενο και έτοιμο να αντιμετωπίσει ό,τι έρχεται σήμερα. Το ήθελες πολύ? Ναι. Αλλά και η μαμά σου βλέπεις? Τι μαμά έχεις? Εκεί σου κρατάει το χέρι και σε οδηγεί σε αυτή σου την επιθυμία. Δεν είναι και ότι εύκολο, υπάρχει για τη μαμά σου και για σένα, δεν λέω, αλλά και για τη μαμά. Πας σχολείο, έτσι, τρίτη λυκείου. Τι θες να γίνεις? Αξιωματικός. Υπαξιωματικός. Ναι. Και θα πας ειδική σχολή εκεί στην Κύπρο. Αν τα καταφέρω. Στο εύχομαι με όλη μου την καρδιά. Έχεις φίλες, κολλητές? Ναι. Τα μοιράζεσαι όλα μαζί τους? Όλα, αλλά περισσότερο με τη μαμά μου. Η μαμά είναι η καλύτερη φίλη. Ναι. Ναι, νομίζω θα είναι πάντα. Τα κορίτσια, οι φίλοι σου ξέρουν ότι απόψε έρχεσαι στο πακέτο, τους το πες. Είναι σύμφωνες σε αυτό? Ναι, με στηρίζουν. Σε στηρίζουν. Ναι. Η μαμά ήταν σύμφωνη σε αυτό από την αρχή? Σίγουρα. Ναι, κυρία Δημητρίου. Σίγουρα, ναι. Εγώ την βοήθησα για να μπορέσει να φτάσουμε μέχρι εδώ που φτάσαμε. Πάντως δεν το πίστευες όταν στο λέγανε ότι είσαι υιοθετημένη? Ακόμη κάτι μέσα σου το κλωτσάει αυτή την παραδοχή, Ναι. Οι σχέσεις τους δεν είναι καθόλου καλές μεταξύ τους, μεταξύ του βιολογικού πατέρα και της βιολογικής σου μητέρας. Χώρισαν άσχημα. Γιατί κλαις? Γιατί έκανε άλλο παιδί και έδωσε σένα? Αυτό το άλλο παιδί είναι ο λόγος που η μαμά σου δεν θα μπορέσει να είναι απόψε.
πίστευες όταν στο λέγανε ότι είσαι υιοθετημένη? Ακόμη κάτι μέσα σου το κλωτσάει αυτή την παραδοχή, Ναι. Πώς της το είπατε? Ξεκινήσαμε σαν παραμύθι όταν ήταν μικρό παιδί. Ναι. Σε ηλικία γύρω στα 6 της είπα την πραγματικότητα. Όπως έγιναν τα πράγματα. Θέλετε να μας τα πείτε και εμάς αυτά τα πράγματα για να ξέρουμε κι εσείς τι έχετε διανύσει μέχρι να φτάσετε να υιοθετήσετε αυτό το παιδί, να το μεγαλώσετε και να το φτάσετε σήμερα στην ηλικία των 18. Και μπράβο σας. Σίγουρα μεγάλος αγώνας ήταν, Ναι. αλλά εντάξει. Μετά από ορισμένα προβλήματα αποφασίσαμε να κάνουμε κάποια υιοθεσία. Είχατε προβλήματα εσείς. Πόσο χρόνια είσαστε παντρεμένοι? 27. Είναι και ο σύζυγος εδώ? Ναι. Τι κάνετε? Καλά, Βίκη. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ. Γελαστός άνθρωπος και είναι και η ανιψιά σας, Ναι. που τη μεγαλώνετε στο σπίτι σαν να είναι παιδί σας, άρα είναι σαν να είναι αδερφή σου, Ναι. Τι κάνεις, κούκλα μου? Καλά είσαι? Μπράβο, μπράβο, κοριτσάκι μου. Ωραία, λοιπόν, για πείτε μου, είσαστε πόσο καιρό παντρεμένοι με το σύζυγο και αποφασίζετε να... Γύρω στα 10-11 χρόνια. είσαστε τόσα. Ναι. Και οι προσπάθειες όλες για εγκυμοσύνη ήταν ανεπιτυχείς. Ναι, ήταν ανεπιτυχής. Και τελικά, πήρατε την απόφαση να υιοθετήσετε ένα παιδάκι. Και Ναι. καλά κάνατε. Ναι. Πώς βρήκατε άκρη και φτάσατε μέχρι τη Ρουμανία? Ξεκινήσαμε από το Γραφείο Ευημερίας της Κύπρου, Ναι. οι οποίοι μας καθοδηγήσαν. Σας είπανε Πώς? λοιπόν ότι είναι μια καλή σκέψη να πάρετε ένα παιδάκι από εκεί, Ναι. από τη Ρουμανία. Ήταν η μόνη χώρα που μπορούσαμε να πάρουμε. Η μόνη χώρα, Ναι. μάλιστα. Και αποφασίσετε να κάνετε αυτό το ταξίδι μέχρι εκεί. Ναι. Πού, σε ποια πόλη πήγατε της Στο Ρουμανίας? Βουκουρέστι. Στο Βουκουρέστι, Πήγαμε πρωτεύουσα. στο Βουκουρέστι, ναι. Βρήκαμε κάποια δικηγόρων πριν πάμε στο Βουκουρέστι, Ναι. η οποία μιλούσαμε μαζί της και όταν φτάσαμε, πήγαμε, τη βρήκαμε και αρχίσαμε τις διαδικασίες για να βρούμε κάποιον παιδάκι. Ναι. Στην αρχή μας είπε για 2 αγοράκια, αλλά εμείς προτιμήσαμε για κοριτσάκι. Μας είπε δεν υπάρχει στο Βουκουρέστι κοριτσάκι, είναι λίγο πιο μακριά από το Βουκουρέστι στην Μποζουά. Ναι. Εμείς είπαμε, ήρθαμε αποφασισμένοι Να πάμε μέχρι να πάμε και εκεί. οπουδήποτε για να βέβαια. βρούμε. Ναι. Και πήγατε Σίγουρα πήγαμε σε ίδρυμα. σε ίδρυμα, ναι. Το επισκεφτήκατε, ναι. Ναι, επισκεφτήκαμε το Ήταν ίδρυμα. ένα κοριτσάκι μόνο που ήτανε Όχι. κι άλλα. Είχε αρκετά παιδάκια, Πώς την αλλά επιλέξατε ανάμεσα από τα αρκετά παιδάκια? ήταν το μόνο κοριτσάκι το οποίο προοριζόταν για την Κύπρο. Τα άλλα παιδιά ήταν για άλλες χώρες. Και έτσι λοιπόν η τυχερή ήταν η Μαρινούλα μας. Σίγουρα. Και εσείς όμως τυχερή. Σίγουρα. Κούκλα, έτσι, το Ναι, παιδί σας. οπωσδήποτε. Και γελαστό και χαρούμενο. Μεγάλωσες πολύ ωραία, έτσι. Ναι. Δες πόσο κρατάς εκεί σφιχτά το χέρι της Μανούλας και δεν τα αφήνεις. Της έχεις πολύ αγάπη. Και στο μπαμπά έχεις αδυναμία. Ναι. Καλή μαθήτρια είσαι. Προσπάθω να είμαι. Είναι ζωηρό παιδάκι, ήταν ζωηρό μωρό όταν την πήρατε. Ναι, ναι. Η προσαρμογή πώς ήταν όταν το υιοθετήσατε το παιδί και το φέρατε? Ήταν πόσο καταρχάς η Μαρίνα όταν... 2,5 χρονών. Α, ήταν αρκετά μεγάλο παιδάκι. Δηλαδή ήθελε πραγματικά φάση προσαρμογής. Ναι. κάνατε γι' Φυσικά, αυτό? όταν πήγαμε και την είδαμε, ήταν 1,5. Ναι. Αλλά κράτησε ένα Ένα χρόνο χρόνο τα διαδικαστικά. διαδικασία. Βέβαια. Ναι. Και μετά Εντάξει, πήγαμε, την πήραμε. τη φέρατε Τη φέραμε. στην Κύπρο, στη Λεμεσό. Ναι, σίγουρα. Δυσκολευόμαστε με τη γλώσσα. Σιγά σιγά όμως. Το παιδί μιλούσε ρουμάνικα όταν Σίγουρα, ήρθε, 2,5 ναι. χρονών βεβαίως, κανονικά. Ναι. Και σιγά σιγά το γυρίσατε στα ελληνικά, κυπριακά. Ναι, διότι υποχρεωτικά μιλούσαμε ελληνικά. Ναι, φυσικά, τι θα μιλούσατε. Προσαρμόστηκες εύκολα, νομίζεις? Θυμάσαι κάτι αλήθεια από το Ίδρυμα, εσύ? 2,5 χρονών έχουν μνήμες, κάποια παιδάκια, κάποια λίγα παιδάκια. Θυμάμαι. Θυμάσαι? Ναι. Σοβαρά. Ναι. Τι θυμάσαι? Ένα δέντρο. Ναι. Θυμάμαι γενικά το Ίδρυμα. Τα κάγκελα. Ναι. Είδες, σου εντυπώθηκαν αυτά, δεν μπορείς να αποβάλεις. Φοβόμουν έναν αυτοκίνητο κόκκινο. Για το λόγο ότι αυτό το αυτοκίνητο ήταν όταν με έπαιρναν γιατρό. Α, όταν σε πήγαινε για κανένα εμβόλιο, ίσως. Ναι. Και επειδή αυτό είχε πόνο, το συνέδεσες με αρνητικό συναίσθημα, Ναι.
Όταν της μιλήσατε για το παραμυθάκι αυτό, ότι ένα κοριτσάκι κτλ. Πώς αντιδρούσε η Μαρίνα? Δεν το πίστευε. Τι έλεγες? Μέχρι σήμερα λέει δεν το πιστεύει. Το ότι ήρθες εδώ είναι και ένας από τους λόγους να το κλείσεις αυτό το κομμάτι μέσα σου, ότι τελικά ναι, είναι αλήθεια ή είδες, είχα δίκιο, ήταν παραμύθι και δεν υφίσταται. Είναι και ένας λόγος. Ναι. Είναι σαν ένα puzzle. Δηλαδή, μέχρι τώρα που μιλάμε, εσύ έχεις μέσα σου μια ελπίδα ότι μπορεί η μαμά να σου έχει πει ψέματα και να μην είναι η θετή αυτή η γονείς, αλλά να είναι βιολογική. Άρχισα να το συνειδητοποιώ. Τώρα που έφτασες εδώ, Ναι. Σας μίλησαν για την οικογένεια από την οποία προέρχεται η κόρη σας, όταν έγιναν οι πράξεις υιοθεσίας? Ορισμένα πράγματα τα οποία γράφονταν στα χαρτιά. Τι ακριβώς γράφονταν στα χαρτιά, θα μας πείτε? Ναι, ότι η μητέρα της είχε χωρίσει από τον πατέρα της. Ναι. Γεννήθηκε η Μαρίνα 3 ημερινών. Είπαν στο νοσοκομείο να τη δώσουν σε ίδρυμα για υιοθεσία, διότι δεν μπορούσαν να τη μεγαλώσουν. Ναι. Κάποια άλλα στοιχεία, ηλικίες γονιών, κάτι? Ναι. Ναι, η μάμα της ήταν τότε 20 χρονών, ναι. Ο παπάς της 25, ναι. Και η αδερφή της 1,5 χρονού περίπου. Μάλιστα. Στο σχολείο, οι συμμαθητές σου που μου λες ότι ξέρουν για την υιοθεσία σου, πώς το έχουν δεχτεί γενικά μέχρι σήμερα? Έχεις κάποια προβλήματα γι' αυτό, θέμα, παλιά ίσως? Παλιά, ναι. Στο δημοτικό? Και γυμνάσιο. Και γυμνάσιο. Ναι. Δηλαδή, το λέγανε στο πρόσωπο έτσι ότι είσαι υιοθετημένη? Ναι. Τι τους απάντησες? Και τι έγινε που είσαι υιοθετημένη? Δεν τους έδινουν τόση σημασία. Σε ενοχλούσε όμως η συμπεριφορά Ναι. αυτή, Ναι. Είναι λίγο ρατσιστικό τώρα. Ναι, μου κάνα ψυχολογικό πόλεμο. Αλλά εντάξει, αντέχω. Δεν θέλω να μου λες τη λέξη αντέχω. Θέλω να μου λες τη λέξη προσπέρασα. Και είμαι καλά τώρα. Αυτά είναι για να τα αφήνουμε πίσω. Τα προσπερνάμε, Μαρίνα. Εντάξει. Ο καθένας με αυτό που λέει ή που κρύβει ή που δείχνει, αποδεικνύει απλώς την ανοριμότητά του ή την επάρκειά του. Δεν αφορά εσένα αυτό, αφορά τους ίδιους. Έχεις κάνει και ένα ωραίο τατουάζ εδώ. Ναι. Τι γράφεις? Ημερομηνία γέννησης μου, ημερομηνία υιοθέτησης μου. Ήταν δική σου επιλογή να το κάνεις αυτό? Ναι. Προέρχεται ίσως από την ανάγκη σου να το εντυπώσεις κάπου πάνω σου ώστε να το πιστέψεις? Ναι. Τι θέλεις τώρα εσύ απόψε εδώ? Πες μου, τι φαγώνεσαι, ποιον θες να δεις, τι θες να πεις? Εξήγησέ μου. Να μάθω τα γιατί. Γιατί εμένα και όχι την αδερφή μου. Που ήταν και λίγο μεγαλύτερη. Ναι. Όχι πως με ενοχλά. Ευχαριστώ που με έφερε στη ζωή. Πραγματικά ευχαριστώ την. Γιατί αν δεν με έφερνε στη ζωή, δεν θα γνώριζα τους γονείς που έχω τώρα. Είδες. Η μαμά τι λέει, πιστεύει θα της κάνει καλό αυτή η διαδικασία απόψε? Ναι, πιστεύω το. Θα κλείσει κάποια σίγουρα, ζητήματα μέσα της. Ναι. Θα μπορέσει να προχωρήσει πιο εύκολα μπροστά. Ναι, την κρατάει λίγο πίσω αυτό η αλήθεια Ναι. είναι. Σε αυτό έχετε δίκιο απόλυτο και καλά κάνατε και ήρθατε. Και μου λες το γιατί. Τι υποθέτεις, Μαρίνα? Ποιο θα είναι το γιατί, το πιο σύνθες γιατί, τι είναι σε αυτές τις περιπτώσεις? Για πες μου. Από την κρίση που πιστεύω ότι διαθέτει η ηλικία των 18. Το πιστεύω ότι διαθέτει κρίση. Για πες μου. Να μην μπορούσαν να με μεγαλώσουν. Μπράβο, λόγω ίσως οικονομικών δυσκολιών, ναι. Μετά χωρίσανε, είχε διαλυθεί η κατάσταση, σου λέει η μαμά ότι αυτό γράφει πράξη υιοθεσίας. Ήταν ένα ζευγάρι χωρισμένο. Πού να τα βγάλει πέρα αν έμεινε η μαμά αυτή με 2 κορίτσια μόνη, λέω τώρα, δεν ξέρω. Και από τη στιγμή που την αδερφή την μεγάλωνε η γιαγιά. Το γράφει και αυτό η πράξη υιοθεσίας? Ναι. Θα προτιμούσες δηλαδή να έμενες εσύ εκεί με τη γιαγιά να μεγαλώσεις? Όχι. Και φυσικά δεν ξέρουμε κατά πόσον έμεινε με τη γιαγιά ή όχι. Αλλά μπαίνω στη θέση της αδερφής μου. Ναι. Αν ήταν στη θέση μου εμένα,
Και εγώ να ήμουν στη δική της. Ναι. Και? Δεν μπορώ να την κρίνω Ναι. τι ζωή έκαμε. Ναι. Αλλά μπαίνω στη θέση της. Θα προτιμούσες δηλαδή να ήσουν στη θέση της αδερφής σου ή θα προτιμάς τη θέση αυτή που είσαι? Στη θέση που είμαι. Νομίζω μιλάς σωστά. Έχω την εντύπωση ότι οι σχέσεις του ζευγαριού ήταν άσχημες, έτσι. Χωρίσαν δηλαδή με άσχημο τρόπο. Είναι μια πληροφορία που έχουμε συλλέξει και εμείς μέσα από την έρευνα που κάναμε. Το έχετε πληροφορηθεί κι εσείς αυτό? Είναι σε γνώσεις δηλαδή κάτι τέτοιο? Ορισμένα πράγματα, όχι πολλά. Ναι. Ναι. Κι αν έχει η μαμά σου αρνηθεί να έρθει, πώς θα νιώσεις? Άσχημα, αλλά εντάξει. Η ζωή συνεχίζεται. Αν έπρεπε να επιλέξετε τον έρθει η μαμά ή ο μπαμπάς, οι βιολογικοί σου γονείς, ποιος από τους δύο θα προτιμούσες να έρθει? Μαμά. Ναι. Την αδερφή σου δεν θες να τη δεις? Θέλω. Το όνομά της το ξέρεις? Φλωρεντίνα. Πόσα χρόνια διαφορά έχετε, ξέρεις? Νομίζω 1. Ανάμιση. Είδες πόσες πληροφορίες έχεις πάρει ήδη? Και παρόλα αυτά που ξέρεις, τα ξέρεις τώρα, κάποια χρόνια αυτά όλα τα στοιχεία. Εσύ κλωτσάς, δεν θες να το πιστέψεις αυτό. Λοιπόν, εγώ πραγματικά συμφωνώ με τη μαμά σου. Πρέπει να τελειώσουμε αυτό το θέμα, να αποδεχτείς την αλήθεια, να προχωρήσεις. Την αλήθεια δεν μπορούμε να την αλλάξουμε. Ας κοιτάξουμε τουλάχιστον να πάρουμε ό,τι θετικό μπορεί να μας δώσει. Και το θετικό σε αυτή την περίπτωση είναι η επίγνωση. Η επίγνωση της κατάστασης και η εκτίμηση αυτής της κατάστασης που έχεις πάρει από αυτούς τους ανθρώπους τόσα χρόνια. Αυτού που ζεις, που η αδερφή σου δεν είχε την τύχη να το ζήσει. Και θα δούμε σε λίγο με ποιες συνθήκες μεγάλωσε. Ναι. Λοιπόν, κάναμε πολύ εντατική έρευνα στη Ρουμανία, πολύ δύσκολες συνθήκες αναζήτησης εκεί, πάρα πολύ. Και τα στοιχεία έχουν ως εξής. Εντοπίσαμε όλη την οικογένεια. Και τη μητέρα σου βρήκαμε και τον πατέρα σου βρήκαμε. Είναι χωρισμένοι όντως οι γονείς σου. Ο καθένας τους έχει κάνει καινούργια οικογένεια εξ αρχής. Η αδερφή σου μένει όντως μαζί με τη μητέρα σου τώρα. Οι σχέσεις τους δεν είναι καθόλου καλές μεταξύ τους, μεταξύ του βιολογικού πατέρα και της βιολογικής σου μητέρας. Χώρισαν άσχημα. Και επίσης να σου πω ότι η αδερφή σου η Φλωρεντίνα σπάνια μιλάει με το βιολογικό σας μπαμπά. Η μητέρα σου, η γυναίκα που σε έφερε στον κόσμο, δηλαδή η Τζουστίνα Μιχαέλα, είναι σήμερα 37 χρόνων. Έχει κάνει άλλη οικογένεια. Ζει στο Μπουζάου, από εκεί που το πήρατε το παιδί. Και έχει φέρει στον κόσμο ακόμη ένα κοριτσάκι. Είστε 3 αδερφές δηλαδή, από τη μαμά. Τώρα, το θέμα είναι γιατί κλαις. Γιατί έκανε άλλο παιδί και έδωσε σένα. Όχι. Πες μου αλήθεια, Μαρίνα. Μπορεί να το έκαμε για να αναπληρώσει τη θέση μου, μήπως. Κοίταξε, εσένα σε έκανε με έναν άνθρωπο με τον οποίο χώρισε. Μετά οι συνθήκες άλλαξαν στη ζωή της. Εντάξει. Αν εκείνος ο άνθρωπος δεν ασχολήθηκε ποτέ με τα παιδιά του και ήταν υποχρεωμένη μόνη να μεγαλώσει 2 κορίτσια, το ξαναείπα και πριν, και της ήταν αδύνατον αυτό, έπρεπε κάπως να βρει μια λύση. Να δώσει ευκαιρία για να ζήσουν και τα 2 της τα παιδιά. Το ένα το κράτησε και το άλλο το έδωσε για μια καλύτερη ζωή. Μετά προχώρησε, έκανε άλλη σχέση, έκανε άλλο γάμο και έκανε ακόμη ένα παιδί. Ακριβώς αυτό το άλλο παιδί είναι ο λόγος που η μαμά σου δεν θα μπορέσει να είναι απόψε εδώ. Γιατί το άλλο παιδί γεννήθηκε πριν από λίγο και η μαμά σου είναι λεχόνα ακόμη.
ξέρω ότι σε απογοητεύει αυτό. Πολύ. Ίσως περισσότερο από ό,τι περίμενες ότι θα ακούσεις. Ναι. Εγώ μπορώ να σου δώσω βέβαια όλα τα στοιχεία. Μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί της, να της μιλήσεις. Δεν θες? Δεν με ενοχλεί. Θα της τηλεφωνήσεις δηλαδή, άμα σου δώσω τα στοιχεία? Μπορεί, ναι, μπορεί και όχι. Θα το συζητήσεις με τη μαμά? Ναι. Τι σε απογοήτευσε πιο πολύ, το γεγονός ότι προχώρησε στη ζωή της και έκανε άλλο παιδί ή το γεγονός ότι δεν ήρθε? Και τα δύο. Και τα δύο. Αλλά εντάξει. Καταλαβαίνω. Είναι πολύ δύσκολο στην ηλικία σου να συγχωρήσεις και να προχωρήσεις και να καταλάβεις. Είναι πολύ δύσκολο. Είσαι ακόμη ένα παιδί. Έχεις θυμό, σε καταλαβαίνω. Έχεις πίκρα, σε καταλαβαίνω. Είναι δικαιολογημένα αυτά που νιώθεις, αγάπη μου. Όμως θα πρέπει πραγματικά να τα βγάλεις από μέσα σου. Γιατί κρατάνε όλη σου τη δύναμη. Τα αρνητικά συναισθήματα που έχουμε μέσα μας δεν μας αφήνουν να προχωρήσουμε. Κρατάνε όλη μας τη δύναμη. Και πρέπει να το δουλέψεις αυτό λίγο με τη μαμά, δεν ξέρω, με έναν ψυχολόγο. Να απεμπλακείς από αυτό το μπλοκάρισμα. Γιατί αυτή τη στιγμή σε μπλοκάρουν αυτά τα συναισθήματα. Έχω να σου πω κάτι όμως. Βρήκαμε το βιολογικό σου πατέρα επίσης και του παραδώσαμε το πακέτο σου. Πώς σου φαίνεται αυτό? Σου λέει κάτι αυτό ή δεν σου λέει τίποτα? Ήθελες τη μαμά, Ναι, αλλά εντάξει. Δεν με ενοχλεί. Ο πατέρας σου είναι 42 χρόνων. Λέγεται Λαουρέντσου. Και χάρηκε πάρα πολύ που παρέλαβε ένα πακέτο από την Ελλάδα. Μα πάρα πολύ. Θες να το δεις? Να δεις την παράδοση και να δεις πώς είναι. Πού πας? Ναι. Πάμε. Ένα τέλος στην ανυπομονησία της Μαρίνας θα βάλουμε απόψε και ίσως τα θεμέλια για μια καινούργια αρχή. Εμείς μετά από εντατική και δύσκολη έρευνα στη Ρουμανία, εντοπίσαμε τον Λαουρέντζο Τσομποτάρου στο χωριό Λίμπεζης Μπουζάου. Ας συνδεθούμε μαζί του. Good afternoon, Mr. Laurentis Tsombotaru. My name is Dimitris and I'm working at a TV Greek show called Pami Paketo. And the reason I'm contacting you is because I have an invitation for you. Someone is trying to locate you, and the only thing you have to do is to come to our studio to Greece, okay? Okay. Think about it and talk to you soon. Thank you very much. Goodbye. Goodbye. The light's still shining from your soul. It's burning holes into my... Πώς σου φαίνεται? Το φαντάστηκες ποτέ τον μπαμπά σου, αλήθεια? Ποτέ. Τη μαμά σου τη φαντάστηκες? Ναι. Πώς την είχες φανταστεί? Να μου μοιάζει. Εγώ βλέπω και ότι μοιάζει πολύ με τον μπαμπά σου. Εγώ βλέπω το ίδιο βλέμμα, τα ίδια χείλη. Αν ήταν ανάγκη, θα πήγαινα και στην άκρη του κόσμου. Θέλω να τη δω. Όταν έκλεια τα γενέθλια μου, με σκέφτεσαι καθόλου? θέλεις τώρα εσύ απόψε εδώ? Πες μου, τι φαγώνεσαι, ποιον θες να δεις, τι θες να πεις. Εξήγησέ μου. Να μάθω τα γιατί.
Γιατί εμένα και όχι την αδερφή μου. Που ήταν και λίγο μεγαλύτερη. Ναι. Ευχαριστώ που με έφερε στη ζωή. Πραγματικά ευχαριστώ την. Γιατί αν δεν με έφερνε στη ζωή, δεν θα γνώριζα τους γονείς που έχω τώρα. Η μαμά τι λέει, πιστεύετε θα της κάνει καλό αυτή η διαδικασία απόψε? Θα μπορέσει να προχωρήσει πιο εύκολα μπροστά. Τι έχεις βάλει, αγάπη μου, στο πακέτο? Μια ζωγραφιά Ναι. που ήμουν στο Ίδρυμα. Που εγώ την ζωγράφισα. Όπου τι ζωγράφισες ακριβώς εκεί? Το Ίδρυμα. Ό,τι θυμούμαι. Είναι κάτι που θες να το θυμάσαι ή όχι? Όχι. Καλά έκανες και το αποτύπωσες. Για να φύγει από μέσα σου. Εγώ συμφωνώ. Πολύ καλά έκανες. Φωνάξω τον Δημήτρη να μας πει αν θα έχεις τουλάχιστον την ευκαιρία να δεις απόψε το βιολογικό πατέρα σου. Ναι. Έλα, Δημήτρη μου. Καλώς τον. Καλησπέρα σας. Για πες μας. Μαρίνα, απόψε θα έχεις την ευκαιρία να δεις τον βιολογικό σου πατέρα, γιατί είναι κοντά μας. Ευχαριστώ, Δημήτρη. Πώς είστε εσείς και ο μπαμπάς, θέλω να ρωτήσω, γιατί μπαμπά βρήκαμε. Είμαι πολύ καλά. Είστε καλά? Πολύ καλά. Εντάξει, περίμενα κι εγώ να δω τη μάμα της Μαρίνας περισσότερο, διότι είναι η μάμα που έχει την ευθύνη ενός μωρού, ας πούμε. Εντάξει, θα γνωρίσουμε τον πατέρα. Εξαρτάται, αν δεν μπορεί να την αναλάβει την ευθύνη, δεν την έχει κιόλας. Εντάξει, Ευθύνες παίρνει αυτός που μπορεί να τις αναλάβει. δεν έχει πρόβλημα, είναι να γνωρίσουμε τον πατέρα της. Λοιπόν, μένετε εκεί. Πάμε όλοι μαζί από την άλλη πλευρά να υποδεχθούμε τον κύριο Λαουρέντσου. Γεια σας. Και η κυρία Αδριάννα Ρόσκα που θα μας κάνει την παράλληλη μετάφραση από τα ρουμάνικα. Καλώς ήρθατε. Bine ai venit, Laurențiu. Καλώς σας βρήκα. Σας έχουν εξηγήσει τι ακριβώς είναι αυτή η εκπομπή? Vi s-a spus ce Έρχεστε este εδώ această γιατί emisiune? κάποιος σας στέλνει ένα πακέτο και είναι να Vi s-a συναντήσετε spus ένα că πρόσωπο cineva που va σας aduce un ψάχνει. pachet, o Σας persoană έχουν vă caută pe εξηγήσει? dumneavoastră? Vi s-a spus? Da. Ναι, βεβαίως. Έχετε βάλει κάποιο πρόσωπο στο μυαλό σας, λοιπόν? Γιατί είστε στην Ελλάδα? V-ați gândit la o Ξέρετε? anumită persoană? Știți de ce ați venit în Grecia? M-am gândit la fica, cea din România, care Σκέφτηκα au την κόρη μου που είχα στη Ρουμανία και την οποία την έχασα σε πολύ μικρή ηλικία. Δεν Την ξέρω κόρη σας, πώς τη λένε την κόρη σας? dat-o maică să spre adopție. cum o cheamă pe fiica noastră. Rodica. Rodica. Μάλιστα. Ροντίκα. Μία κόρη έχετε? Numai o singură fată aveți? Două fetițe. Din a doua căsătorie mai am 4 fete. Από το πρώτο μου γάμο Ναι. είχα 2 κορίτσια Δύο και από το κορίτσια. δεύτερο έχω άλλα Τα 4. δύο κορίτσια, λοιπόν, από τον πρώτο γάμο. Το ένα είναι η Ροντίκα και ήταν η μικρή Deci, αυτή. prima fată de la prima, cele 2 fete sunt de la prima căsătorie, cea mică era Rodica. Da. Ναι. Και τη μεγάλη πώς τη λένε? Și pe cea mare? Florentina. Φλωρεντίνα. Τι διαφορά ηλικίας έχουν τα κοριτσάκια? Ce diferență de vârstă au cele 2 fete? 2 ani. 1 ani jumătate, 2. 1,5 χρόνο, 2 Μάλιστα. χρόνια περίπου. Και τι έγινε ακριβώς? Χωρίσατε με τη Și ce σύζυγο? s-a întâmplat cu soția noastră? Διαλύθηκε η οικογένεια, το ένα παιδί έπρεπε να υιοθετηθεί. Τι έγινε? Cum de ați dat copilul? Μου λέτε pentru τι altul? χάσατε. Πώς ακριβώς Deci, τη cum adică χάσατε? ați Θέλετε να μου pierdut? περιγράψετε τι Ce έχει vreți să-mi συμβεί? spuneți că s-a întâmplat? Vorbiți Prima- mai încet. Prima fetiță, Το πρώτο κορίτσι, Ναι. deci am divorțat de ea. η Φλωρεντίνα, Ναι. μετά που γεννήθηκε η δεύτερη χωρίσαμε Ναι. και λόγω της εγκατέλειψης της συζυγικής στέγης εγώ έχασα και την επιμέλεια των παιδιών. Εσείς φύγατε δηλαδή από το σπίτι, Δεσμιά σας εγκαταλείψατε πλέκατε εσείς τη casa. ζυγική στέγη. Για να Ναι. μου λέτε βέβαια ότι χάσατε την Βεβαίως, επιμέλεια. ναι. Γιατί φύγατε από το De ce σπίτι? ați plecat de acasă? Din cauza bunicii. Εξαιτίας της γιαγιάς της συζύγου. A familiei. Ζούσατε όλοι μαζί. Trăiați toți împreună? Da. Ναι, βεβαίως. Ήσασταν πολύ ερωτευμένοι όταν γνωριστήκατε. Ați fost foarte îndrăgostit de soțul noastră când ați cunoscut-o? Da. Ναι, βεβαίως. Υποχρεωθήκατε να μείνετε όλοι μαζί για οικονομικούς λόγους, να φανταστώ. Ați locuit toți împreună din cauza condițiilor economice?
Ναι, βεβαίως. Όταν παντρευτήκατε, ήσασταν σε νεαρή ηλικία, ήσασταν μικρά παιδιά ή όχι απαραίτητα? Η πρώτη σύζυγος ήταν 15 ετών και ο ίδιος 21. 15? Όταν γνωριστήκανε. Όταν γνωριστήκατε, η σύζυγος ήταν 15 και εσείς 21. Ναι. Μικρά παιδιά, καλά λέω. Adică copii mici. Ναι. Και παντρευτήκατε πόσο καιρό μετά? Și după cât timp v-ați căsătorit după aceea? La un an de zile am făcut nunta. Μετά από ένα χρόνο κάναμε το γάμο μας. Πάλι παιδιά. Deci 16 εκείνη, 16 ani Justina și 22 dumneavoastră. Ναι. Γι' αυτό πήγατε να ζήσετε όλοι μαζί. Și din cauza asta ați locuit toți împreună. Πώς τα συντηρούσασταν μόνοι σας? αυτό... Δουλεύατε εσείς τότε, Lucrați în acea perioadă όταν παντρευτήκατε? M-am angajat acolo în sat, în Cochirleanca, la o fabrică. Ξεκίνησα να δουλέψω στο χωριό στην Κοκυρλιάνκα σε ένα εργοστάσιο λαδιών. Μάλιστα. Και στην αρχή ήταν όλα καλά? Și la început totul a mers bine. Με τη γυναίκα σας η σχέση καλή? Βεβαίως. Στην αρχή όλα ήταν Και καλά. πότε άρχισε να επεμβαίνει η γιαγιά Când a στα început θέματα? bunica să intervină în problemele noastre de familie? Exact după nuntă. Αμέσως μετά το γάμο, ναι, a început să spună că am relații. ξεκίνησε η γιαγιά να επέμβει και κάποια στιγμή είπε ότι διατηρώ και μια παράλληλη σχέση με μια γειτόνισσα. Είπε για σας κάτι τέτοιο Adică a spus στη bunica γυναίκα așa ceva σας? despre dumneavoastră, soția dumneavoastră? Ναι, Πώς τη βεβαίως. λέγανε τη γυναίκα σας? Cum o chema pe soția noastră? Justina Mihaela. Justina Mihaela. Είπε λοιπόν στη Τζουστίνα ότι εσείς έχετε εξωσυγική σχέση με μια Deci a γειτόνισσα. spus bunica că dumneavoastră aveți o relație paralelă cu o vecină? Da. Ναι, βεβαίως. Ισχύει αυτό? Era adevărat? Λαουρέντσου? Όχι. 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 Το Δεν φαντάστηκε η γιαγιά? Deci a fost în fantezia numai a bunicii, așa a imaginat? Da, da. Γιατί? Ναι, μάλλον. Θέλει να χαλάσει τη ζωή της εγγονής της, γιατί A να το vrut să-i φανταστεί? strice viața nepoatei? Da, păi era necaz că ea vorbise cu altul. Η γιαγιά ήθελε κάποιον άλλο γαμπρό πριν παντρευτούν, οπότε γι' αυτό Εντάξει, το λόγο... ήθελε κάποιο άλλο γαμπρό πριν παντρευτούν. Παντρεύτηκαν όμως με κάποιον άλλο τελικά και κάναν και δύο παιδιά. Αυτό είναι λόγος να χαλάσει την οικογένεια δύο ανθρώπων? Επειδή εσύ δεν ήθελες αυτό το γάμο, επειδή πρέπει να το χαλάσει εκ των υστέρων μετά που έχουν γεννηθεί και αυτά τα δύο παιδιά, ορίστε τι πάθαμε. Το ένα έφυγε από εδώ και το άλλο από εκεί. Και τη χάσατε τη μικρή μου, λέτε. Γιατί επιτρέψατε να επεμβαίνει αυτή η γυναίκα στη ζωή σας? Nu aveam ce să fac, erau frați. Δεν είχα τι να κάνω. Ήταν και πολλά τα αδέλφια της συζύγου, ήταν και μεγάλη η οικογένειά της και όλοι είχαν ανακατευτεί. Ei au fost dintr-o familie de 16 frați. Ήταν από μια οικογένεια, η σύζυγος προερχόταν από μια οικογένεια με 16 αδέλφια. Ναι. Și nu aveam cum să Εγώ ήμουνα mă cer μόνος sau μου să και δεν fac θα ceva. μπορούσα ούτε να μαλώσω μαζί τους, ούτε να τα βάλω με όλους. Δεν Μάλιστα. μπορούσα να κάνω τίποτα. Ήσασταν λοιπόν ανήμπορος μπροστά στις εξελίξεις. Γι' αυτό και φύγατε από το σπίτι. Αφήσατε όλο αυτό το πρόβλημα εκεί διωγγωμένο και σηκωθήκατε απλώς και φύγατε. Δεν μπορούσατε να κάτσετε να το λύσετε. Απλά φύγατε από το πρόβλημα, απομακρυνθήκατε. Κάνοντάς το και λίγο μεγαλύτερο, θα πω εγώ. Γιατί έτσι χάσατε το παιδί σας? Da, după aceea am plecat. Ναι, δυστυχώς έτσι ήταν. Μετά έφυγα. Μετά φύγατε για πόσο καιρό? Pentru cât timp ați plecat după aceea de acasă? La 4 luni m-am întors înapoi. Μετά από 4-5 μήνες ξαναγύρισα πίσω, έκανα μια άλλη προσπάθεια. Μάλιστα. Τότε η μικρή σας ήταν πόσο? Câți ani Η avea Ροντίκα που atunci τη λέγατε Rodica? έτσι? Cât avea atunci? Câte luni avea Rodica? 6 luni. 6 μηνών πρέπει να ήταν Μωράκι, η Ροντίκα. μωρέ. Μωράκι. M-am întors, am mai stat 3 zile. Έμεινα άλλες 3 μέρες. Ναι. Γύρισα, έμεινα άλλες 3 Ναι. μέρες. Και μετά? Și după aceea, Iarăși a început bunica. ξανά άρχισε η γιαγιά να επεμβαίνει, Τα να ίδια. μαλώσουμε τα ίδια Άρα και τα δεν υπήρχε ίδια. σωτηρία και ξαναφύγατε? Deci nu ați găsit nicio salvare și ați plecat. I-am spus dacă vrea să meargă la mine. Ρώτησα την Ζουστίνα αν θέλει να έρθει μαζί μου στο σπίτι μου, στο πατρικό μου το Ναι, σπίτι, στο Μπουζέο. καλή ιδέα, βέβαια. Να φύγετε από το χώρο Deci των trebuia să προβλημάτων plecați împreună και της επιρροής. Da, de la Cochirleanca. cei doi copii. Αλλά Ναι, ήθελα να πάρω τη Ζουστίνα και τα δύο μου παιδιά και να φύγουμε. Dar N-a vrut, a vrut să rămână. δεν ήθελε η Ζουστίνα. Η πονήσει, Ζουστίνα να ήθελε να πονήσει. παραμένει με τους γονείς της, με τη γιαγιά της. μάλιστα. Și eu am plecat. N-am. Και έτσι εγώ αποφάσισα και έφυγα. Και αυτό θεωρήθηκε βέβαια εγκατάλειψη συζυγής bineînțeles, στέγης. asta a fost considerată că Και δεν τα βλέπατε τα παιδιά plecare de la μετά? conjugal. Și nu ați mai văzut niciodată copiii? M-am dus, deci pe ce am divorțat, Μετά που πήραμε το διαζύγιο, Ναι. m-a decăzut din drepturile părintești. έχασα και τα δικαιώματα της επιμέλειας των παιδιών. Nu Λόγω mai της am avut- εγκατέλειψης της Ναι. συζυγικής στέγης. Ναι. Nu am mai avut dreptul
la Rodica. Δεν nu είχα la το δικαίωμα Florentina. να βλέπω τις δύο κόρες, ούτε τη Φλωρεντίνα ούτε τη Ροντίκα. Ναι. Πότε μάθατε ότι η μικρή Când δόθηκε ați υιοθεσία? auzit, Πώς το când ați μάθατε? aflat că cea mică a fost dată să fie înfiată? La 9 luni avea fetița, mi-a spus maică mea. Μου είπε η μητέρα μου, μάλλον η Ροντίκα πρέπει να ήταν 9 μηνών, κάπου Ναι. εκεί όταν έχασα τα ίχνη της. Ναι. Με πήρε τηλέφωνο η μητέρα μου Ναι. Că este dată la creșa de copii. και μου είπαν ότι την πήγανε στο ορφανοτροφείο, στην πρώτη φάση, στο Μπουζău. Και τι κάνατε εσείς Și ce ați făcut atunci dumneavoastră? όταν το μάθατε? Am luat-o pe maică mea, m-am dus. Πήρα τη μητέρα μου και πήγαμε μαζί στο ορφανοτροφείο. Α, πήγατε, την ψάξατε. Da, deci ați mers, ați căutat-o pe Rodica. Και? Ναι, Aproape βεβαίως. fiecare zi mă duceam la Σχεδόν ea. κάθε μέρα πήγαινα στο Πηγαίνατε ορφανοτροφείο. κάθε μέρα να τη δείτε, τη Deci μικρή vă σας? duceați să o vedeți în fiecare zi Da, pe cea și a- mică? a vrut maica Ναι, mea să o βεβαίως. Και η μητέρα μου ήθελε να την πάρουμε στο σπίτι να τη μεγαλώσουμε εμείς. Και δεν μπορούσατε όμως, Însă nu ați putut să o luați Nu a acasă. putut să o ia, că eram de căzut Δεν din είχατε drept. τη Δεν δυνατότητα. μπορούσα γιατί εγώ έχασα τα δικαιώματα της Βέβαια. επιμέλειας του παιδιού. Ναι, γιατί είχε υπογράψει η μητέρα που είχε την επιμέλεια, Da, υπέγραψε και pentru την că έδωσε. a semnat Και ο πατέρας mama έχασε κάθε și δικαίωμα. automat Έτσι tatăl a γίνεται. pierdut orice drept. Όταν Da, din δεν έχεις την păcate așa επιμέλεια. este. Και ενώ είχατε τη δυνατότητα να της δώσετε μια άλλη ευκαιρία της μικρής σας κόρης να μεγαλώσει μαζί σας και με τη γιαγιά, με τη μαμά σας, δεν μπορέσατε. Και το παιδί, Și copilul, ce s-a întâmplat cu copilul? για πόσο καιρό πηγαίνατε και τη βλέπατε στο ορφανοτροφείο? Cât timp ați mers la orfelinat să o vedeți? Am mers ceva luni. Κάμποσους μήνες. Πήγαινα κάθε μέρα με τη μητέρα μου. Κάθε μέρα. În După fiecare zi. aceea, eu trebuia să mă duc, să împărțim lucrurile la apartaj. Έπρεπε κανονικά να μοιράσουμε και τα πράγματα, ό,τι αποκτήσαμε κατά τη διάρκεια του γάμου μας. Ναι, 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 τα Ea αποκτήματα, n-a ναι. vrut să mai îmi dea nimic. Η Ζουστίνα δυστυχώς δεν συμφώνησε να μου δώσει τίποτα, να μπορέσω να πάρω τίποτα. Eu n-am vrut să-i mai plătesc pensie alimentară. de Μετά και întreținere. εγώ στενοχωρήθηκα και δεν ήθελα να πληρώσω τη διατροφή για τα παιδιά στη συνέχεια. Pentru Φλωρεντίνα. Florentina. Για τη Φλωρεντίνα και για την Ροντίκα. I-am băgat în pușcărie. Και έτσι έφτασα δυστυχώς να πάω στη φυλακή. Πήγατε στη φυλακή γιατί δεν πληρώνετε τη διατροφή. Αυτός ήταν ο λόγος που πήγατε φυλακή. Da. Ναι. Πόσο μείνατε στη φυλακή? Cât timp ați fost la închisoare? Ένα χρόνο. Χρόνο. Λυπάμαι πολύ. Îmi pare rău. Μπήκατε στη φυλακή λοιπόν ένα χρόνο γιατί δεν μπορούσατε να δώσετε τη διατροφή. Και στερήσανε λοιπόν από αυτά τα παιδιά, πέρα από τη διατροφή που ούτως ή άλλως ήταν αδύνατο να την πληρώσετε, και τη δυνατότητά τους να βλέπουν τον παπά τους. Πολύ έξυπνο. Πολύ ωραία τα φροντίζουν τα παιδιά. Da, din păcate au grijă de copii, au extraordinar. Πέρα από την ηλική στέρηση, είχαν και την ουσιαστική ηθική στέρηση του πατέρα. Nu puteau să aibă beneficiul economic din partea noastră. Πότε μάθατε ότι το παιδί σας Nu și-au mai văzut nici tatăl. δεν είναι πια στο ορφανοτροφείο? Πώς το μάθατε αυτό? Πήγατε να τη δείτε και σας είπαν ότι ξέρετε δεν είναι εδώ, τη δώσουμε υιοθεσία? Τι έγινε? Când ați aflat că au dat-o să Când m-am înfieze? liberat, Όταν βγήκα από τη φυλακή, Ναι. m-am dus, am căutat-o și nu... πήγα, έψαχνα στο Κατευθείαν πήγατε ορφανοτροφείο, να βρείτε το παιδί, αλλά Και? Aceea am umblat iarăși Δεν și βρήκα anul, κανένας. și anul trecut. έκανα συνέχεια ερωτήσεις και στο ορφανοτροφείο, μέχρι και πέρσι ρώτησα. Am fost la Leagăn acolo, la... Πήγα στο ορφανοτροφείο εκεί που δόθηκε η Ροντίκα Și mi-a spus că este la o familie και μου είπαν ότι υιοθετήθηκε în România, από μια οικογένεια στη Ρουμανία, dar nu vrea să-mi spună că αλλά este δεν μου δίνουν prost. άλλα στοιχεία για να μην της χαλάσω τη ζωή της, γιατί πλέον έχει μια άλλη ζωή. Că e Ναι, αυτό foarte είναι bine. σεβαστό. Da, deci, Όταν πηγαίνατε όλο αυτό το διάστημα που μου λέτε πηγαίνατε κάθε μέρα στο ορφανοτροφείο, το παιδί άρχισε να δένεται μαζί σας, έδειχνε ότι σας αναγνωρίζει, χαιρόταν όταν πηγαίνατε να τη δείτε? Se bucura să ținea de marginea la Χαιρόντανε copil. πάρα πολύ, κρατιόντανε από τα κάγκελα Spunea του tata. κρεβατιού Tata. και Când το plecam, φώναζε συνέχεια, τον αποκαλούσε μπαμπά, μπαμπά. Plecam, îl lăsam plângând, Iar că nu όταν mă lăsam έφευγα, să stau. έκλαιγε, γιατί δεν με αφήνανε ποτέ να παραμένω για πάρα πολύ καιρό. Έμεινα μόνο ένα τέταρτο, μισή ώρα. Και σας φώναζε μπαμπά και έκλαιγε. Și deci de fiecare dată strigați pe masă, tata, tata. Τρομερό. E tragic. Και μετά από όλα αυτά που είπαμε, πού πάει το după toate μυαλό acestea, σας? dumneavoastră Γιατί είστε ce απόψε σε αυτή credeți? την εκπομπή? De ce credeți că ați fost invitat la emisiunea asta aici? Ce să spun?
Δεν ξέρω τι να πιστέψω, δεν ξέρω τι να σας πω. Θα ήθελα πάρα πολύ να είναι το παιδί μου, θα ήθελα να δω την κόρη μου. Αναγνωρίζω ότι έχω μεγάλη ευθύνη. Βεβαίως και η μητέρα της φταίει, όλοι φταίνουν. Η μεγάλη σας η κόρη μεγάλωσε με την μητέρα της. Ναι, τη μεγάλη την κόρη τη μεγάλωσαν η μητέρα και οι παππούδες, θα μπορούσαμε να πούμε. Γιατί η μητέρα έφυγε κάποια στιγμή στο εξωτερικό να δουλέψει, στην Ισπανία. Α, και έμεινε με τους παππούδες να μεγαλώνει. Deci și cea mare a rămas să crească cu bunicii. Μιλάτε τώρα με την πρώην σύζυγο? Deci aveți contact cu prima Mihaela. soție, cu Justina. Μιλάμε στο τηλέφωνο, αλλά όχι και πάρα πολύ και δεν υπάρχει και η καλύτερη συνεννόηση. Κατάλαβα. Δεν μου μιλάει, δεν μου φέρεται όμορφα. Την κόρη σας, τη μεγάλη, σας επιτρέπει να τη βλέπετε ή όχι? Pe fiica dumneavoastră cea mare vă permite să o vedeți? Am fost la ea. Ναι, πήγα και την είδα. Η κόρη μου η μεγάλη είναι αρκετά μεγάλη και μπορώ να πάω να τη δω. Dar numai pe stradă. Αλλά μόνο στο δρόμο. Συναντιόμαστε μόνο έξω. Am plătit mașină, m-am dus, m-am întors. Πληρώνω το αυτοκίνητο για να μπορώ να πάω να τη δω, ξαναεπιστρέφω. Dar nici cu ea nu sunt într-o relație bună. Αλλά δεν έχουμε τις καλύτερες σχέσεις, γιατί μάλλον έχει όχι τόσο καλές αναμνήσεις από τα παιδικά της χρόνια. Ναι, και πώς, με τι την πότισαν όλα αυτά τα χρόνια. Bineînțeles că din moment ce așa a fost. Θέλετε να ανοίξετε το πακέτο σας? Vreți să vă deschideți cutia? Da. Ωραία, ανοίξτε το. Ένα σχέδιο. Καθίστε, μην είστε όρθιος. Στάστε. Σας θυμίζει κάτι αυτό το σχέδιο? Vă amintește ceva desenul ăsta? Tragic, a stat închis la... Είναι τραγικό. Είναι η εικόνα του παιδιού από το ορφανοτροφείο. Και σε εμάς στη Ρουμανία, δυστυχώς, τα ορφανοτροφεία δεν είναι ό,τι καλύτερο για ένα παιδί. Αλήθεια. Βασανίζουν καμιά φορά τα παιδιά. Όπως το κρατάτε τώρα, με συγχωρείτε, αλλά βλέπω στο αριστερό σας χέρι έχετε το όνομα της κόρης σας, της μεγάλης. Φλόρι. Αυτό βλέπω. Ήθελα και στις δύο τις κόρες μου να δώσω το όνομα Φλόρι Φλωρεντίνα. Ναι. Τη μεγάλη Φλωρεντίνα και τη μικρή Φλόρι. Ναι. Και γι' αυτό το χτυπήσατε το όνομα των κοριτσιών και των δύο, υποτίθεται. Στην cauza asta aveți tatuat numele fetelor pe mână? Ναι, το έκανα στη φυλακή. Στη φυλακή γίνανε αυτά? Εκεί που τις είχατε στερηθεί και τις δύο? Deci la închisoare, acolo unde nu le-ați mai văzut pe niciuna dintre ele. Ναι. Ποιος λέτε να σας στέλνει αυτό το σχέδιο? Cine credeți că vă trimite desenul ăsta? S-ar putea să fie fata mea. Ελπίζω να είναι η κόρη μου. Η μικρή. Cea mică. Ναι. Και ήρθατε εδώ στην Ελλάδα και σας είπαν ότι υιοθετήθηκε κάπου στη Ρουμανία. Μήπως σας είπαν ψέματα τελικά? A fost înfiată undeva în România, dumneavoastră ați venit aici în Grecia. Dacă era nevoie, mă duceam. Αν ήταν ανάγκη, θα πήγαινα και στην άκρη του κόσμου. Vreau să mă văd. Θέλω να τη δω. Θέλω να δω το παιδί μου. Στην άκρη του κόσμου. Θα πηγαίνατε να τη βρείτε, σας έδινε τη διεύθυνση. Στην άκρη του κόσμου. Θα πηγαίνατε? M-aș fi dus. Ναι. Cu toate că eu nu mai mă consider tată pentru ea. Παρότι δεν πιστεύω και δεν αισθάνομαι πλέον Tată este cine a crescut-o. ότι είμαι ο πατέρας της, γιατί ο μπαμπάς της είναι αυτός που τη μεγάλωσε. Πολύ ωραία το θέτετε, έχετε απόλυτο δίκιο. Είναι έτσι όπως τα λέτε. Ea rămâne în sufletul meu, tot αλλά παραμένει στη ψυχή μου. în inima mea. Είναι στην καρδιά μου, είναι το αίμα μου. Η Ροντίκα πρέπει να ήταν 9 μηνών, κάπου εκεί, όταν έχασα τα ίχνη της. Este dată la creșa de copii. Και μου είπαν ότι την πήγανε στο ορφανοτροφείο. Και τι κάνατε εσείς? Pe maică mea m-am dus
Πήρα τη μητέρα μου και πήγαμε μαζί στο ορφανοτροφείο. Α, πήγατε. Σχεδόν κάθε μέρα πήγαινα στο ορφανοτροφείο. Πηγαίνατε κάθε μέρα να τη δείτε? Ναι, βεβαίως. Και η μητέρα μου ήθελε να την πάρουμε στο σπίτι να τη μεγαλώσουμε εμείς. Και δεν μπορούσατε όμως, Δεν είχατε τη δυνατότητα. Δεν μπορούσα γιατί εγώ έχασα τα δικαιώματα της επιμέλειας του παιδιού. Λοιπόν, το παιδί σας, όπως υποψιάζεστε, δεν υιοθετήθηκε στη Ρουμανία, υιοθετήθηκε στην Κύπρο. Ναι. Και θέλω να κοιτάξετε εκεί προσεκτικά. Και εσείς να μας αποκαλύψετε το πρόσωπο της νεαράς αποστολέως. Să vedeți cine este persoana care vi-a trimis dumneavoastră pachetul. Seamănă cu celelalte. E și frumoșică tare. Seamănă exact cu Florentina. Μοιάζει με τη μεγάλη τη Φλωρεντίνα. Εγώ θα πω ότι μοιάζει σε εσάς. Δεν ξέρω. Eu aș spune că seamănă cu dumneavoastră. Πώς είναι η μαμά της, αλλά σας μοιάζει πολύ το Nu știu dacă παιδάκι. nu o cunosc pe mamă, dar la ochi vă Είναι seamănă. μια κούκλα. E o prințesă, e o frumușică, e o... Μαρίνα μου, δεν ξέρω αν άκουσες όλα αυτά που υπόθηκαν από εδώ. Marina, nu știu dacă ai auzit tot ce s-a spus. Αυτός ο άνθρωπος μέχρι και στη φυλακή έφτασε για θέματα που σχετίζονταν με σένα και την αδερφή σου, για τη μη καταβολή διατροφής. Ερχόταν να σε επισκεφτεί συνέχεια όταν έμαθε ότι είσαι στο Ίδρυμα, ερχόταν κάθε μέρα και εσύ τον φώναζες μπαμπά και κρατιώσουν από τα κάγκελα του κρεβατιού σου. Ξέρω ότι και για σένα αυτό είναι ένα σόκολο που συμβαίνει, είσαι πολύ μικρή να το διαχειριστείς, να το καταλάβεις, να το συλλάβεις στην ολότητά του. Πραγματικά δεν ξέρω τι θέλεις να κάνω, δεν ξέρω αν θέλεις να του μιλήσεις, θέλεις να του πεις κάτι αυτού του ανθρώπου. Σ' ακούει, μίλησέ του. Σκέφτεσαι με τόσα χρόνια. Și vei fi mereu. Για πάντα θα παραμείνεις κόρη μου. Όταν έκλεια τα γενέθλια μου, με σκέφτεσαι καθόλου? Când aș fi avut ziua mea, îți aminteai de mine vreodată? Βεβαίως. Πιστεύω όλοι αξίζουν δεύτερη ευκαιρία. Ναι, μωρό μου, έχεις δίκιο, είσαι όριμο παιδί τελικά. Μπορώ να του τη δώσω τη δεύτερη ευκαιρία, αλλά ο παπάς μου και η μαμά μου, εκείνοι που με μεγαλώσαν. Έτσι. Βεβαίως, και εγώ συμφωνώ μαζί σου. Το διώχνω, Μαρίνα. Ναι. Διώξτε μου το κεντρικό πακέτο. Είναι πολύ όριμο το παιδί σας. Este o fată foarte Πολύ matură, συγκροτημένο, știe ce vrea, χαρισματικό. are dreptul la o viață cât de bună. Ήταν πάρα πολύ τυχερό και αυτό και εσύ σαν γονιός, γιατί μεγάλωσε με δύο υπέροχους ανθρώπους. Μεγάλωσε με αγάπη, A crescut în dragoste, într-o με familie παροχές, liniștită, a avut με tot ce și-a χαμόγελο. dorit, a zâmbit. Και σε όλη της αυτή την προσπάθεια, απόψε οι γονείς τη συνοδεύουν, την πήραν από το χέρι, να τη φέρουν εδώ, στο βιολογικό της πατέρα. Δεν καταλαβαίνεις τίποτα, θα σε βοηθήσω εγώ. Ce vrei să spui? Îl iubesc foarte mult și rămâne Σ' αγαπάω copilul πάρα meu. πολύ. Θα είσαι για πάντα το παιδί μου. Și mulțumesc părinților care au Και ευχαριστώ στους γονείς που σε μεγαλώσανε. Συγκινήθηκα κι εγώ. Ας έρθει και η μαμά από εδώ, ας έρθει η κυρία Δημητρίου, γιατί της ανήκει κομμάτι αυτής της συνάντησης. Deci, să vină și mama, cea care a crescut-o, chiar dacă nu e mama Εδώ είναι η κυρία biologică. που την υιοθέτησε την κόρη σας. Deci este femeia care a înfiat-o. Σας ευχαριστώ. Πώς νιώθεις, Μαρίνα? Μαρίνα, cum te simți? Πώς νιώθεις? Περίεργα. Εντάξει, καταλαβαίνω, μέσα σου είμαι, βρε. Μέσα σου είμαι. Περίεργα. Έτσι θα νιώθω κι εγώ, Μαρίνα. Περίεργα.
μαλάκωσε κάτι μέσα σου. Ναι. Όμως, το ότι σε αγαπάει όλα αυτά τα χρόνια. Το ότι σε νοιαζόταν. Το ότι σε σκεφτόταν. Το ότι σε έψαξε. Μέχρι πέρσι έψαχνε να σε βρει. Αυτό δεν είναι μια παρηγοριά μεγάλη? Το ότι βλέπεις τον άνθρωπο που σε έφερε στον κόσμο. Το ότι του έθεσες όλα αυτά τα γιατί. Πήρες απαντήσεις. Έτσι έχουμε κλείσει κάποια ζητήματα. Τα αφήνουμε πίσω μας και προχωράμε τώρα, έτσι Μαρίνα? Τι σχέση θέλεις να έχετε από εδώ και πέρα με αυτόν τον άνθρωπο? Θα δείξει. Άσε τι θα δείξει, εσύ τι θέλεις να έχεις. Τα θέλω σου ακόμη δεν ξεκαθάρισαν μέσα σου? Ξεκαθαρίζω. Για πες μου λοιπόν, τι σχέση θέλεις να έχεις? Θα ήθελα να κρατήσω μια τυπική σχέση. Γιατί, όπως καταλάβα, δεν φταίει σε κάτι. Πιστεύω, δεν μπορώ να πω περισσότερα, να τα μάθω και από τον ίδιο που κοντά. Έχεις δίκιο. Θα τα πείτε οι δυο σας μετά και θα ξεκαθαρίσουν λίγο ακόμη περισσότερο τα πράγματα. Πώς σας βρίσκει εσάς αυτή η εξέλιξη, κύριε Λαουρέντσου? Πώς νιώθετε που είδατε το παιδί σας μετά από τόσα χρόνια? Είναι όμορφη, την έχουν μεγαλώσει όμορφα. Χαίρομαι που την βλέπω έτσι. Είναι πάρα πολύ όμορφη. Σας ευχαριστώ πολύ και τους δύο. Να είστε καλά. Ελπίζω κάτι να λυτρώσαμε από αυτά που νιώθεις, έτσι? Ναι. Σας ευχαριστώ, κύριε Δημητρίου, που μας εμπιστευτήκατε τις αγωνίες του παιδιού σας. Καλές επιτυχίες στο έργο σας. Thank you, Mr. Laurentiu. Thank you for coming. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε. Θα έρθει και ο μπαμπάς τώρα να σας το πείτε. Θα του πείτε ότι να προσέχει τα παιδιά του. Să aveți grijă și de ceilalți copii Και είναι το καμάρι. și să aveți grijă de toți. Vă mulțumesc foarte mult. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Din tot sufletul. Σας ευχαριστώ από την καρδιά μου, από την ψυχή μου, γιατί προσέξατε το παιδί μου. Γιατί το μεγαλώσατε. Ευχαριστώ. Έχω κι άλλα 4 παιδιά. Από ένα δεύτερο γάμο. 4 κόρες. Eu nu dădeam. Εγώ δεν ήθελα να σε δώσω. Δεν ήθελα ποτέ να φτάσεις στο Mi-e ορφανοτροφείο. drag, îmi plac copiii. Mi-a refăcut și eu viața. Η απόδειξη ότι αγαπάω τα παιδιά είναι ότι πήρα την απόφαση να ξαναφτιάξω τη ζωή μου και να κάνω και άλλα παιδιά. Και έχω και τα 4 μαζί μου. Για να πληρώσει τη θέση μου. Ca să completezi locul pe care ți l-a lăsat gol ea. Nu-i neapărat. Όχι, κάθε παιδί έχει τη θέση του. Nu știu, ți-am spus. O am în inimă. Δεν μπορώ να σου εξηγήσω, είσαι μέσα στην καρδιά μου. Πάντα σε αισθάνθηκα. Sunt tatăl ei care am făcut-o, dar părinții Είμαι cu adevărat ο sunt care a crescut. μπαμπάς, ο βιολογικός πατέρας σου. Αλλά έτσι όπως βλέπω τώρα το ζευγάρι που σε μεγάλωσε, καταλαβαίνω ότι αυτή είναι η γονή σου. Le mulțumesc. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Dacă vrea să țină legătura cu mine, ține. Αν θέλεις να έρθεις σε επαφή μαζί μου, αν θέλεις να συνεχίζουμε να έχουμε μια φιλική σχέση, μια ανθρώπινη σχέση. E mai rău că nu știm. Δυστυχώς δεν μιλάμε όμως την ίδια γλώσσα. Ναι, και είναι δύσκολο, αλλά Da, într-adevăr e greu. με ενοχλά να κρατήσω σχέση μαζί. Dar vreau să rămân într-o relație și în continuare cu dumneavoastră. Αυτά τα ωραία και τα διαφορετικά τελειώνουν και απόψε. Θα ανοίξουμε άλλα πακέτα την άλλη Πέμπτη στις 10 παρατέταρτο. Όπως κάθε Πέμπτη, 10 χρόνια τώρα πάμε για τον 11ο. Είμαστε ήδη στον 11ο και σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Περιμένω τα τηλεφωνήματά σας. 212-212-5010. Τα κλικ σας. όμορφαμυστικά.gr. Σε λίγο, αμέσως μετά το φινάλε, θα δείτε πλάνα από τα επεισόδια της επόμενης εβδομάδας. Σας ευχαριστώ και πάλι. Καλή σας νύχτα!